Ξανά εδώ λοιπόν στην Beograd Καρίνα, αυτή είναι η πεντάδα της γαλλικής ομάδας και ειδού μια διαφοροποίηση σε σχέση με το πρώτο μάτι. Συμμετοχή βεβαίως του Αντουάν Ριγκοντό στην βασική πεντάδα των Γάλλων. Ούτως ή άλλως από τη στιγμή που ο Ριγκοντό, από τη στιγμή μάλλον που ο Μπερζό διαπίστωσε ότι ο Πάρκερ δεν είναι μόνο υφίσταται αντιπάλους, αλλά είναι και ντεφορμέ και δεν μπορεί να σηκώσει το ομάδα της Γαλλίας, η επιλογή ήταν σχετικά εύκολη. Του πάγκου και είπε του Ριγκοντό, έλα να παίξεις. Διαμαντίδη, Παδόπουλος και Φώτσης, η ελληνική πεντάδα, η συνήθις ελληνική πεντάδα. Που και που υπάρχει εξαίρεση με τη συμμετοχή του Τσαρτσαρή. Δεν παίζει ο Ντικούδης από την αρχή που ενδεχομένως θα διεκδικούσε μια τέτοια συμμετοχή στην αρχική πεντάδα, αλλά είναι τελώς διαφορετικό το σχήμα και θα πρέπει η εθνική ομάδα αυτό άλλωστε να γίνει να παίξει με ελαφριά forward. Λοιπόν, να σου κάνω μια ερώτηση. Τι δεν έχει δει ο Νίκος Ζήσης ποτέ σε αυτά τα 22 χρόνια που ζει? Γεννήθηκε στις 16 Αυγούστου του 1983. Νίκη της Γαλλίας, μήπως? Λοιπόν, δεν έχει δει την Ελλάδα να χάνει από τη Γαλλία, το οποίο σημαίνει τελευταία ήττα της Ελλάδας από τους Τρικολόρ σε επίσημο αγώνα που μετρούσε σημειώθηκε στις 27 Μαΐου του 1983. Αν σας ενδιαφέρει, εκείνη την ημέρα μισή Ελλάδα κοίταζε προς το Ευρωμπάσκετ και άλλη μισή στο τελικό της Juventus με το Αμβούργο στο Ολυμπιακό Στάδιο. Εκείνο το βράδυ έγινε με τον γκολ του Μάγκατ. Λοιπόν, από τότε οι Γάλλοι δεν έχουν νικήσει ποτέ την εθνική ομάδα παρά μόνο σε 3 μάτς άνευ σημασίας, άνευ αντικρίσματος, φιλικά μάτς. Έπαιξαν 11 φορές σε αγώνες στο πλαίσιο μεγάλων διοργανώσεων, παγκοσμίου πρωταθλήματος, ευρωπαϊκού πρωταθλήματος και προολυμπιακών τουρνουά, και η εθνική ομάδα επιβλήθηκε και τις 11 φορές. Τα τελευταία 20 μάτς το σκόρ είναι 17-3, 11-0 στα επίσημα. Βεβαίως οι παραδόσεις και οι αριθμοί δεν παίζουν μπάσκετ. Παίζουν μπάσκετ οι προπονητές που καταστρώνουν τα σχέδια τους, οι παίκτες οι οποίοι τα υλοποιούν, και περιμένουμε να δούμε, Δημήτρη, τι θα αλλάξουν οι Γάλλοι. Πάντως αν έπαιζαν οι παραδόσεις από τους Ρώσους θα είχαμε χάσει. Άρα λοιπόν ευτυχώς οι παραδόσεις δεν παίζουν μπάσκετ. Τρία βασικά πράγματα ζήτησε ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Προσοχή στο transition των Γάλλων, στη μεταφορά του παιχνιδιού τους, δηλαδή από την άμυνα στην επίδεση και στο δευτερεύοντα ευνηδιασμό. Να τους κοντράρουμε στις μάχες κάτω από τα καλάθια, γιατί έχουν αθλητικά προσόντα κυρίως οι forward τους και παίζουν καλά το παιχνίδι εκεί. Και στην επίθεση ζήτησε υπομονή και να αξιοποιηθούν όλες τις λύσεις. Άλλωστε και τις προάλλες στον προημιτελικό με τη Ρωσία, όταν χρειάστηκε, οι λύσεις βρέθηκαν, έστω και από παίκτες που δεν είναι, ας πούμε, συνήθις ύποπτοι. Για παράδειγμα ο Παπαλουκάς. Και είχε δίκιο για τα rebound, γιατί ουσιαστικά είναι η μόνη κατηγορία στην οποία προηγούνται οι Γάλλοι σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Η μόνη ουσιαστική κατηγορία. Σε όλες τις άλλες είμαστε εμείς μπροστά. Και θα τα πούμε αυτά συνέχεια. Λοιπόν, η εθνική ομάδα με τον Χατζιβρέτα, τον αρχηγό Κακιούζη, τον οποίον η στριλατή δική του δήλωση ότι πάμε για το χρυσό μετάλλιο, και όταν βεβαίως έκανε αυτή τη δήλωση ο Κακιούζης μετά από τις 3 ήττες στο τουρνουά του Πόρτο Σαν Τζόρτζιο, πολλοί τον πέρασαν για τρελό και αν κυκλοφορούσε στην Ομόνια μπορεί να του πετούσαν ντομάτες. Παρ' όλα αυτά δικαιώνεται πανηγυρικά σε αυτή την μαντεψιά του. Τουλάχιστον η εθνική ομάδα μετά από 7 χρόνια ξαναβρίσκεται στην τετράδα, παίζει τον 8ο ημιτελικό στην ιστορία της, 5 ημιτελικούς Ευρωμπάσκετ, παρόν και στους 5 μόνο ο μεγάλος Φάνης Χριστοδούλου, κανείς άλλος. Άλλοι 2 ημιτελικοί σε παγκόσμια πρωταθλήματα. Υπάρχει μια δυσμενής προϊστορία, μια αδιόρατη κατάρα σε μάτς που γίνονται Σαββατοκύριακο όταν η εθνική είναι στην τετράδα, αλλά δεν υπάρχει λόγος να τα σκεφτόμαστε προς το παρόν αυτά, γιατί μια νέα μέρα έχει ξημερώσει. Λοιπόν, η μπάλα στο Ριγκοντό, πάνω στον οποίο πηγαίνει ο Χατζιβρέτας. Ο Διαμαντίδης στο Ζελαμπάλ κλέβει και φεύγει στον ευνηδιασμό. Ωστόσο οι Γάλλοι γυρίζουν αφού ο Διαμαντίδης απόλυσε τον έλεγχο της μπάλας, αλλά οι αμυντικές διαθέσεις και η πρόθεση της εθνικής ομάδας να πιέσει πάνω στην μπάλα διαφαίνεται από την αρχή. Και είναι και ένα τρίκ του Μπερζό να βάλει τον Ζελαμπάλ πάνω στο Διαμαντίδη. Φώτσης θα γυρίσει με ταμπλό καλάθι, 2-0 μπροστά η Ελλάδα. Ριγκοντό για τον Σκότι Πίπεν αυτού του Ευρωμπάσκετ και της εθνικής ομάδας Γαλλίας, βεβαίως τον Μπορίς Διό, παίκτη με τρομερό διασκελισμό, πάνω στον οποίο ο Κακιούζης σήμερα θα έχει δύσκολη δουλειά, αλλά αν τα καταφέρει ο Μιχάλης, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της δουλειάς θα έχει τελειώσει. Ριγκοντό. Ο Διό να βοηθήσει τον Ριγκοντό και στο κατέβασμα. Το rebound από τον αρχηγό. Η μπάλα στα χέρια του Διαμαντίδη. Η εθνική ομάδα με σιγουριά, με αυτοπεποίθηση, με μάτι που γυαλίζει, με πάθος. Όλα αυτά έχουν δουλευτεί. Υπήρξε πολύ μεγάλη επεξεργασία και προεργασία 2 μέρες τώρα στο ξενοδοχείο και στο γήπεδο. Το σφύριγμα από τον Ουκρανό.
Να μια ευκαιρία Βασίλειο Ριγκοντό πάνω στο Χατζιβρέτα, έτσι. Είναι γρήγορος ο Χατζιβρέτας, αργός στα πόδια ο Γάλλος. Διαμαντίδης με αντίπαλο το Ζελαμπάλ. Η μπάλα στον Παπαδόπουλο απέναντι στο Βάις, το Χουκ, ναι! 4-0 μπροστά η Εθνική. Με τον πρώτο σκόρερ της σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Μοναδικό παίκτη με διψήφιο νούμερο πόντων 10,6. Για τους Γάλλους στην κατηγορία αυτή προηγείται εδώ. Το νούμερο 13 ο Μπορίς Διό των Phoenix Suns με 14,6. Διό για τον Φλωράν Πικετρίς. Το καλάθι από το Ζελαμπάλ. Το σούτ από το low post. 4-2 μειώνουν οι Γάλλοι. Από εκεί θα βγαίνει από τη βασική γραμμή και θα σουτάρει από τις γωνίες στο Ζελαμπάλ. Αυτό είναι το αγαπημένο του σούτ και το αγαπημένο του παιχνίδι. Κακιούζης με τον Διό, Διαμαντίδης με τον Ζελαμπάλ. Δεν έχει αλλάξει κάτι στα μαρκαρίσματα, άλλωστε είναι πάρα πολύ νωρίς. Διαμαντίδης προσπαθεί να περάσει εκεί, πέφτει πάνω σε τοίχο. Τα 218 εκατοστά του Φρεντερίκ Βάις και φάουλ του Χατζιβρέτα πάνω στο Ριγκοντό. Τη στιγμή που οι Γάλλοι προσπάθησαν να κάνουν και ως εκ τούτου ο Χατζιβρέτας απέτρεψε και γι' αυτό χρεώθηκε το πρώτο του φάουλ. Αυτό που έχει μαλλιάσει η γλώσσα του Γιαννάκη να φωνάζει, όχι ευνηδιασμό, ούτε καν δευτερεύοντα ευνηδιασμό, να μην δοθεί η δυνατότητα στους Γάλλους να τρέξουν στο ανοιχτό γήπεδο, διότι εκεί είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι. Με Ριγκοντό είναι λίγο δύσκολο να τρέξουν τώρα, γι' αυτό παίζει δίπλα τον Διό και ο Ζελαμπάλ, αλλά ο Πάρκερ είναι στον πάγκο αυτή τη στιγμή. Διό, κλέβει ο Φώτσης. Διαμαντίδης. 7 και 48 πριν από το τέλος. Ελλάδα-Γαλλία στον ημιτελικό. Στον πρώτο ημιτελικό του 34ου Ευρωμπάσκετ 4-2. Παπαδόπουλος για το Διαμαντίδη. Έχει μπροστά του τον Ζελαμπάλ. Θα ταΐσει τον ψηλό. Το Χουκ, υπάρχει φάουλ όμως πριν από την τάπα. Του Βάις, ο οποίος ο άλλοτε παίκτης του ΠΑΟΚ προπενταετίας χρεώνεται με το πρώτο του φάουλ. Μέχρι στιγμής μας διευκολύνει η αμυντική τακτική των Γάλλων, καθώς ο Βάις παίζει χωρίς βοήθειες και νομίζω είναι βούτυρο στο ψωμί του Παπαδόπουλου. Πρόσεξε να δεις τώρα τι έχω παρατηρήσει. Ότι από τη στιγμή κατά την οποία άρχισε να αναδιατάσσει τα πλάνα του Μπερζό, δίνει περισσότερο χρόνο συμμετοχής στον Βάις. Τον εμπιστεύεται περισσότερο. Έχει περάσει και καιρός άλλωστε και έχει εγκληματιστεί στις συνθήκες της ομάδας. Βεβαίως η ψυχή της ομάδας κάθεται στον πάγκο τώρα, αλλά κάποια στιγμή θα μπει παρά το πρόβλημα τραυματισμού Ζήλιαν. Και εκείνο που μένει να μάθουμε είναι πόσο θα παίξει με ψηλή και βαριά ομάδα ο Μπερζό απόψε και πόσο θα περάσει τους forwards στη θέση κατά συνθήκη center. Συνήθως παίζει 30 με 31 λεπτά με πεντάρι και 10 λεπτά παίζει χωρίς καθόλου πεντάρι. Με τον Διό στο 5 ή τον Πιωτρίς ή κάποιες άλλες επιλογές έτσι χωρίς ουσιαστικά βάρη παίκτη μέσα. Ριγκοντό. Πηγαίνει πάνω του ο Φώτσης τώρα στις αλλαγές. Διό. Τον περιμένει ο Παπαδόπουλος. Στα rotation της ελληνικής άμυνας. Βάει στο rebound. Ξανά Ριγκοντό. Ο Διό για τον Φλωράν Πιωτρίς. Μεταξύ των δύο Πιωτρίς ο Φλωράν είναι ο καλός αμυντικός. Ο Μικαέλ είναι ο καλύτερος επιθετικός. Η μπάλα στα χέρια του Φώτσι. Και τώρα του Διαμαντίδη. Έχουν γυρίσει οι Γάλλοι. Παπαδόπουλος. Από την επιμονή του σήμερα. Το Χουκ, προσπαθεί ο Φώτσης. Διό. Αυτή τη δουλειά μπορεί να την κάνει πάρα πολύ καλά ο Διό. Να πάρει το rebound, να γραπώσει την μπάλα στο rebound και να την τρέξει και μαζί του να τρέξει και όλη η ομάδα στον ευνηδιασμό. Πιωτρίς με αντίπαλο τον Διαμαντίδη. Προσπαθεί ο Γάλλος να κάνει το mismatch. Διαμαντίδης όμως είναι περίπου ισοεψής και πάντως πολύ καλός αμυντικός, με αποτέλεσμα οι Γάλλοι να πέσουν στην παγίδα των 3 δευτερολέπτων. 5-2 μπροστά η εθνική ομάδα. Βασίλη, με Ριγκοντό έχει αργό transition η Γαλλία. Δεν μεταφέρει γρήγορα την μπάλα και αυτό μας διευκολύνει εμάς. Με τον Μπάρκερ η επίθεση είναι από τα 6 έως 10 δευτερόλεπτα. Πάντως με το καλημέρα η εθνική ομάδα βρίσκει μια ουσιαστική ειδοποιώ διαφορά σε σχέση με τον αγώνα του πρώτου γύρου και όπου στραγγάλισε τους Γάλλους. Προηγήθηκε 32-14 στο ημίχρονο. Λάζος. Υπάρχει φάουλ εκεί. Από τον Αντώνη Φώτση. Οι Γάλλοι οι οποίοι είδαν το φάσμα του αποκλεισμού μπροστά τους, τον εφιάλτη, όταν μετρούσαν 2 ήττες τελικά έσωσαν την παρτίδα και από εκεί πέρα άλλαξαν εικόνα, μεταλλάχθηκαν, υιοθέτησαν μια άμυνα που να την καταθέσουμε Μαλαγκρέκ, πιο πιεστική, πιο δυνατή, με τον Μπορίς Διό να παίρνει τα κλειδιά της ομάδας, με τον Μπάρκερ σε δεύτερο ρόλο, με τον Ριγκοντό καταλήτη. Νάτος εδώ. Φλωράν Πιετρίς. Είπαμε ότι δεν είναι καλό σουτέρ, παρόλα αυτά δεν βλέπω και κανένα λόγο να τον αφήνουμε να σουτάρει. Βασίλη, ήταν το 10ο άστοχο τρίποντο στο ευρωπαϊκό. Έχει 0 στα 10. Τα μετράω, λέει. Ο Διό είχε 0 σε 10 βολές. Ας τον στείλουμε τώρα στο γραμμινάτος ο Λάζος. Εξαιρετική προσπάθεια. Θα περάσει ο Παπαδόπουλος από το low post εκεί στην baseline.
Αυτό με τρελαίνει στο δύο. Αυτός ο διασκελισμός του. Είναι ένα σοβαρό πρόβλημα το μαρκάρισμά του, διότι μπορεί αυτή τη φάση, και τον έχουμε δει κατ' επανάληψη στο προηγούμενα μάτς, να τη βγάζει 6-7 φορές σε κάθε μάτς. 7-4 μπροστά η εθνική ομάδα, την οποία προσπαθούν να ενθαρρύνουν με κάθε τρόπο οι φίλαθλοι που έχουν έρθει από όλη την Ευρώπη. Διαμαντίδης για 3. Το rebound από τον Διό. Η μπάλα στα χέρια του Βάις. Κοντό με τον Διαμαντίδη. Βάις. 5 λεπτά αγώνα στην Μπεογκράτσκα Αρίνα. 8 δευτερόλεπτα ακόμα για τους Γάλλους. 7-4 μπροστά η Ελλάδα. Με τη δύναμη της παράδοσης, με την καλύτερη ψυχολογία από την απόλυτη και αναμφισβήτητη υπεροχή της στην πρεμιέρα της προπερασμένης Παρασκευής, αλλά και με κόντρα στον νόμο των πιθανότητων, αν υποθέσουμε, διότι πρόκειται για μια υπόθεση εργασίας, καλέ μου φίλε, ότι είναι δύσκολο με αυτό το νόμο των πιθανότητων να νικήσει την ίδια ομάδα 2 φορές μέσα σε μια εβδομάδα. Με τη Γιουγκοσλαβία δεν είχαμε κάνει το ίδιο το 87. Και όχι μόνο με τη Γιουγκοσλαβία, και με τη Σουηδία παλαιότερα, και άλλη μια φορά με τη Βραζιλία και με το Πουέρτο Ρίκο πέρυσι στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Έχουμε 2 φορές είχαμε τέτοια διπλά μάτς. Στις 4 περιπτώσεις η Ελλάδα πήρε και τα 2 μάτς. Στις άλλες είτε έχασε και τα 2, είτε νίκησε σε ένα και έχασε σε άλλο. Οι Γάλλοι μείωσαν σε 7-6. Και έχουμε τον Μικαήλ Πιοτρίς πλέον στη θέση της Λαμπάλα. Δηλαδή μπήκε ένας δεύτερος σουτέρ αντί ένας σουτέρ, ο οποίος δεν τράβηξε στο ξεκίνημα του αγώνα. Διαμαντίδης για τον Παπαδόπουλο, θα νικήσει τον αέρα το Βάις. 9-6. Παπαδόπουλος που έχει καλή ψυχολογία και δεν θα μπορούσε να μην έχει από τον πρώτο αγώνα απέναντι στο Βάις. Ξέρει ότι ο Γάλλος Σέντερ δεν είναι τόσο αξιόμαχος αντίπαλος ώστε να τον φοβηθεί. Οι Γάλλοι δεν έχουν τα δυνατά κορμιά. Κάτι που συνέβη με τους Σλοβαίνους και κάτι που πολύ φοβόμουν ότι θα συνέβαινε αν αντιμετωπίζαμε τους Κροάτες, να σπρώξουν τον Λάζο Δημήτρη και να τον κρατήσουν έξω από τη ρακέτα. Έχει 3 στα 5 αυτή τη στιγμή με τον Βάις. Και είμαστε μόλις στο ξεκίνημα. Υπό τους ήχους του Ελλάς Ολέ, οι Γάλλοι με το Φλωράν Πιετρίς. Θα νικήσει το Φώτη στον αέρα, 9-8. Και είναι η μόνη κίνηση που μπορεί να κάνει επιθετικά. Οι άλλοι πόντι είναι από τα λεγόμενα σκουπίδια από τα rebound. Η μόνη κίνηση είναι να αποστάρει. Δεν μπορεί να κάνει άλλη επιθετική κίνηση ο Φλωράν Πιετρίς. Σπάρος ο Γιαννάκης έλεγε ότι προτιμούσε να παίξουμε με τη Λιθουανία. Γιατί η Γαλλία έχει κίνητρο, έχει εγωισμό, θέλει να πάρει τη ρεβάνς. Είναι μεταμορφωμένη επί τα βελτίο. Τώρα, αν έχει δίκιο ή δεν έχει, θα το δούμε. Μακάρι να διαψευστεί. Παπαδόπουλος αυτή τη φορά. Υπερέβαλε. Οι Γάλλοι με τον Διό. Εξαιρετική άμυνα από τον Διαμαντίδη, ο οποίος χώθηκε ανάμεσα στον Μπασέρ και στον αποδέκτη. Και υπάρχει σφύριγμα από τους διαιτητές. Διαμαντίδης διαμαρτύρεται, υποστηρίζεται ότι δέχτηκε φάουλ από τον Φλωράν Πιετρίς. Γι' αυτό έπεσε στο έδαφος. Η πρώτη αλλαγή από ελληνικής πλευράς. Πακέτο αλλαγών. Έρχονται οι Ρώσοι στην κυριολεξία. Θοδωρής Παπαλουκάς και ο Δήμος Δικούδης, και οι δύο έπαιζαν πέρυσι στην Τσέσκα και οι δύο ήταν πρωταγωνιστές και στυλοβάτες στη νίκη επί της Ρωσίας στον προημιτελικό. Φεύγουν Παπαδόπουλος και Διαμαντίδης. Λοιπόν, κάτι που έχουμε δει, αν δεν απαντάμε πρώτη φορά, δηλαδή 3 forward, Κακιούζης, Φώτσης, Δικούδης. Αυτό το σχήμα. Αυτοί οι 3 είναι πρώτη φορά φέτος στο Ευρωμπάσκετ. Κακή είδηση το δεύτερο φάουλ του Διαμαντίδη. 2 βήματα. Για να με 3 forward η ελληνική ομάδα πώς θα παίξει. Αν τα αξιοποιήσει, θα απαντήσει στα forward της Γαλλίας. Διότι ο Δικούδης χρησιμοποιείται για να ξεκουράζει και να δίνει ανάσα στο Λάζο στο 5, αλλά δεν είναι ο κλασικό center. Παρ' όλα αυτά μπορεί να τα καταφέρει όπως τα κατάφερε εναντίον των Ρώσων. Με εξαιρετική ψυχολογία αυτή τη στιγμή ο Δικούδης. Κατζιβρέτας περνάει, αφήνει την μπάλα, αλλά η διπλή προσπάθεια του γκάρτ του Παναθηναϊκού δεν έχει αποτέλεσμα. Και τώρα με τον Διό. Προσπαθούν να βρουν την ελληνική άμυνα αφύλακτη διάβαση. Ξαναδίνει η εθνική το σουτ στον Πιετρίς, τον αδερφό του όμως αυτή τη φορά. Τον Μικαήλ, τον μικρό. Τον Μικαήλ. Υπάρχει φάουλ από τον Θοδωρή Παπαλουκά που προχτές εναντίον της Ρωσίας, εναντίον της οικογένειάς του, της άλλης οικογένειάς του, έκανε ατομικό ρεκόρ πόντος στην εθνική ομάδα με 23. Διορθωτικές αλλαγές από το Γιαννάκη, η ώρα του Ζήση αντί του Χατζιβρέτα, και τώρα ανακατεύεται συνεχώς η τράπουλα. Ζητούμενο τα blockout για να μην έχουν οι Γάλλοι το αγαπημένο του παιχνίδι στην επίθεση. Δηλαδή, επειδή έχουν χαμηλά ποσοστά, πάνε πολύ συχνά σε δεύτερες και τρίτες επιθέσεις. Να τους κόψουμε τη δεύτερη τουλάχιστον επίθεση. 3 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιτελικού του 34ου Ευρωμπάσκετ. Οι Γάλλοι σοφαρίζουν σε 9-9. Νέο πρόσωπο στην εθνική ομάδα. Μέγας πρωταγωνιστής στον αγώνα με το Ισραήλ. Ο Νίκος Ζήσης εδώ. Ο Βενιαμίν της ελληνικής ομάδας. Από τους βασικούς παίκτες, γιατί ο Βενιαμίν στην πραγματικότητα είναι ο Παναγιώτης Βασιλόπουλος. Και με 10 πόντους μέσον όρο. 19. Οι Γάλλοι παίρνουν για πρώτη φορά το προβάδισμα με τον Πιετρίς. Παπαλουκάς.
Μικαέλ Πιετρής τον μαρκάρει. Ο Πάρκερ, νέο πρόσωπο στη γαλλική πεντάδα, πηγαίνει πάνω στο Ζήση. Παπαλουκάς, εθνική ομάδα με δύο παίκτες που μπορούν να κατεβάσουν άνετα την μπάλα και με τρεις forward. Παπαλουκάς με πλάτη. Το rebound από τον Σερίλ Ζιλιάν. Αυτός είναι ο πιο μαχητικός, ο πιο αποφασισμένος πάντοτε παίκτης των Γάλλων. Η ψυχή της ομάδας. Διό. Θα πετύχει το καλάθι με μια εξαιρετική προσπάθεια, άρτια από τεχνικής πλευράς. 12-9. Μολονότι είχε την καλή διάθεση να στρώσει το παιχνίδι από την αρχή, έχασε το ρυθμό της. Ντικούδης γυρίζει, υποπίεση, καλάθι. 12-11 από το Δήμο Ντικούδη. Μας βολεύει η παρουσία του Ζιλιάν με τον Ντικούδη. Πάρκερ πηγαίνει πάνω το Ζήσης. Φλωράν Πιετρής, τον αδελφό του, κλέβει ο Παπαλουκάς. Η εθνική ομάδα προσπαθεί να τρέξει. Οι Γάλλοι επιστρέφουν γρήγορα. Έχουν άλλωστε αυτή τη δυνατότητα γιατί δεν έχουν κανένα βαρύ κορμί αυτή τη στιγμή στο σχήμα τους. Παπαλουκάς προσπαθεί να του δώσει το σκρίνο Ντικούδης να γίνει το pick and roll. Περνάει ο Θοδωρής. 13-12. Περνάει και η εθνική μπροστά. Απόντος του Βάις μπορεί η ελληνική ομάδα να πάει στη διείσδυση και στον drive γιατί δεν υπάρχει το αντίπαλο δέος μες στη ρακέτα. Δεν υπάρχει παίκτης να φοβόμαστε όπως ο Ζαβρασένκο στον προημιτελικό με τους Ρώσους που έκοψε 4 σουτ νωρίς. Και μετά βγήκε με φάουλ. Φλωράν Πιετρής για τον Διό. Κακιούζει τον κυνηγάει στον Μικαέλ Πιετρής. Εδώ ο δις πρωταθλητής με το NBA ο Τόνι Πάρκερ. Ο Φώτης έχει βγει πάνω τους αλλαγές. Σου 3 πόντων από τον Πάρκερ. Τα block out. Ναι. 1-13 στην οργάνωση ο Πάρκερ με αυτό. Αυτό χρειάζεται συντονισμένη προσπάθεια στη διεκδίκηση. Η πάσα του Παπαλουκά στο Κακιούζη. Ναι, ο αρχηγός. 16-12 μπροστά η εθνική ομάδα που γυρίζει γρήγορα. Μαζεύει το μάτς. Και προηγείται με 4 πόντους. 2 για τον Πιετρής, τον Μικαέλ. 2 βήματα. Δεύτερη φορά. Έξυπνο, πολύ έξυπνη τακτική του Κακιούζη. Ο οποίος επειδή αφουγκράζεται ότι ο Διό θα κυνηγάει συνέχεια τον διασκελισμό, του δίνει χώρο, τον παρασύρει και ύστερα τον πιέζει. Time out και ξαναγυρίζουμε σε λίγο με το σκορ στο συν 4 για την εθνική. Η ώρα στο Βελιγράδι είναι 6 και 4, η ώρα στο ταμπλό του γηπέδου είναι 1-0-4 πριν από το τέλος. Είναι ώρα Ελλάδος. Το momentum της αναμέτρησης μας ευνοεί. Η εθνική ομάδα που βρήκε ρυθμό με τις εύστοχες αλλαγές του Παναγιώτη Γιαννάκη, την απόσυρση του Παπαδόπουλου, την εναλλαγή των φόργορων και τα δύο γκάρ, εδώ το Ζήση και τον Παπαλουκά. Προηγείται με 16-12, γίνεται το λάθος. Και οι Γάλλοι τώρα με τον Διό. Οι Γάλλοι που παίζουν χωρίς τον Βαρισέντερ, ο Ντικούδης κυνηγάει τον Ζιλιάν. Είναι δυνατός ο παίκτης της Νονσί. Αλλά και ο Ντικούδης δεν πάει πίσω σε αυτό το match-up. Πάρκερ. Θα αφήσει ψηλά την μπάλα, 16-14, μειώνουν οι Γάλλοι. Πρέπει να παίξουμε τον Πάρκερ στη δεξιά του τρίπλα ασφυκτικά, γιατί έχει καταπληκτικά drive. Βέβαια, 100% είναι βασική εντολή από το πρώτο μάτς. Μην του δώσετε δεξιά τρίπλα. Αναγκάστε τον να πάει να κινηθεί αριστερόστροφα. Ζήσης. Θα κάνει πάση ή θα σουτάρει. Μα κάνει ένα στέρι για τρίποδο. Ζήσης περνάει! Εκεί όμως κατεβάζει το γενικό ο Μικαέλ Πιετρής και παίρνει και το επιθετικό rebound από το σουτ του Ντικούδη. Παραμένει το 16-14. Πιέζει ο Κακιούζης. Μην πάμε το παιχνίδι ψηλά. Είμαστε 3 δευτερόλεπτα. Τελευταίο σουτ. Πάρκερ. Τελειώνει. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα πια. Τελειώνει η πρώτη περίοδος που βρίσκει την ελληνική ομάδα να προηγείται με 16-14. Έχει δεχθεί στο πρώτο δεκάλεπτο όσους πόντους και δεχθεί σε ολόκληρο το πρώτο ημίχρονο στο πρώτο μάτς. Αλλά είπαμε είναι ένα άλλο μάτς και είναι μια άλλη μέρα και μια διαφορετική πρόκληση. Μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο ξαναγυρίζουμε στο Βελιγράδι. Ξανά λοιπόν στην Μπεογκράτσκα Αρένα. 16-14 μπροστά η Ελλάδα. Εδώ βλέπουμε τον Παναγιώτη Γιαννάκη να δίνει τις τελευταίες οδηγίες στους παίκτες. Να σου κάνω ένα quiz πιο δύσκολο από το προηγούμενο. Να μου κάνεις. Το προηγούμενο το βρήκες. Τι δεν έχει δει ο Μπόρις Στάνκοβιτς στα 80 χρόνια της ζωής. Στα 80 χρόνια της ζωής, τι έχει να κάνει με την Γιουγκοσλαβία ή τη Σερβία. Έχει να κάνει με τις ομάδες του λεγόμενου Ανατολικού Μπλοκ. Κυρίες και κύριοι, υπάρχει μια πολύ σημαντική είδηση από την έννοια της αλλαγής των δεδομένων του μπάσκετ σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Είναι η πρώτη διοργάνωση στην ιστορία από το 35 που άρχισε στη Γενέβη που δεν υπάρχει ομάδα του λεγόμενου Ανατολικού Μπλοκ στην πρώτη τετράδα. Είναι έξω όλες οι ομάδες που προήλθαν από την μπάμπουσκα
από τον διαμελισμό της Σοβιετικής Ένωσης. Είναι έξω όλες οι ομάδες που προήλθαν από τον διαμελισμό της πάλε ποτέ Γιουγκοσλαβίας. Η Σλοβενία παρεμπιπτόντως έσωσε την παρτίδα διότι νίκησε την Κροατία με 88-80 στο μάτς που προηγήθηκε και πέρασε για πρώτη φορά στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, όπως και οι 5 ομάδες, δηλαδή η Λιθουανία και οι 4 που παίζουν ημιτελικούς. Η Ελλάδα, η Γαλλία, η Γερμανία και η Ισπανία. Κακιούζης από την πάσα του Παπαλουκά. 16-14 μπροστά η εθνική ομάδα, στην οποία δεν υπάρχει αλλαγή στην πεντάδα της, όπως επίσης δεν υπάρχει αλλαγή και στους Γάλλους. Και ο Γιαννάκης και ο Μπερζό συνεχίζουν όπως τέλειωσαν την πρώτη περίοδο. Ντικούδης. Φώτσης με αντίπαλο το Φλωράν Πιετρί. Ζήσης με τον Πάρκερ. Μπάλα στα κάκια του Παπαλουκά. Ακόμα 5 δευτερόλεπτα. Να μην κολλήσει μπάλα. Κακό σούτ, αλλά έρχεται ο Ντικούδης να μαζέψει το επιθετικό rebound και να αναγκάσει τον Φλωράν Πιετρίς να πατήσει γραμμή. Συνεπώς η εθνική ανακτά την μπάλα. Οι Γάλλοι πηδάνε ψηλά, αλλά δέχονται πολύ εύκολα τις προσποιήσεις και πρέπει να το κάνουμε αυτό. Δεν μου άρεσε καθόλου ότι ο Παπαλουκάς υπό την πίεση του χρόνου, και είναι κάτι το οποίο και σε άλλα μάτς, να το εδώ καλή ώρα. Δεν φταίει ο Παπαλουκάς, αλλά είναι από τις φάσεις που η εθνική ομάδα μερικές φορές κολλάει, δεν κυκλοφορεί καλά την μπάλα και δεν έχει κίνηση. Ντικούδης με ταμπλό. Καινούριο φάουλ. Πάντοτε το σκορ 16-14. Το φάουλ από τον μέγα θαυμαστή του Ερίκ Καντονά, τον Φερίλ Ζιλιάν. Και ξέρεις γιατί είναι μέγα θαυμαστή του Καντονά? Γιατί του άρεσε όταν ο Καντονά πήδησε στην εξέδρα και έδινε. Έτσι, αυτό πήγα να σου πω. Λόγω δυναμισμού είναι γιος παίκτη του ράγκμπι, δυνατό παιδί κτλ. Λίγο άγριος. Λοιπόν, ας ελπίσουμε δεν θα μπλέξει κανείς δικός μας παίκτη σε καυγά με τον Ζιλιάν. Ντικούδης, ναι. 17-14 από τον Ντικούδη που ξεπέρασε εκτός όλων των άλλων και εξόρκησε αυτή την αστοχία από τη γραμμή του φάουλ. Γιαννάκης και Κακιούσης. Είχε το δεύτερο χειρότερο μετά τον Ντιό. 0-11 Ντιό, 1-10 ο Δημοσθένης, αλλά έκανε καταπληκτικό παιχνίδι με τους Ρώσους. Τι ήθελα και το είπα. Έλατε. Πάρκερ από το rebound του Μικαέλ Πιετρίς περνάει σαν σύμφωνας. Τουλάχιστον να μην μπει μπάλα μέσα και δεν μπαίνει. Παπαλουκάς που προσπάθησε να παίξει, να βάλει κάθετα το κορμί του, να μείνει σταθερός δηλαδή και να μην κάνει φάουλ. Να, έτσι και έτσι. Και για τους όχι και τόσο φανατικούς φίλους του μπάσκετ. Νομίζω ότι έχει δίκιο ο Παπαλουκάς να διαμαρτύρεται. Ήταν αυστηρή απόφαση, αλλά βεβαίως. Ναι, αλλά είναι ο Πάρκερ. Είναι ο Πάρκερ, ένας παίκτης που είχε φέτος 16,6 πόντους και 6,1 assist στο NBA, 2 φορές πρωταθλητής. Όσο να είναι οι διαιτητές. Μετά από όλα όσα είδαμε βέβαια χθες τον αγώνα της Κροατίας με την Ισπανία και όλα όσα παρέλκονται από αυτή την υπόθεση. Παρ' όλα αυτά η FIBA Europe σήμερα δήλωσε αθώα του αίματος μετά από επισταμένη μελέτη του βίντεο. Η τιμιγορία ενώ δεν έγινε τίποτα, αδικήθηκαν σε 2 φάσεις οι Κροάτες και σε 1 οι Ισπανοί. Αυτά δεν μας απασχολούν. Όμως θα μας απασχολήσουν βεβαίως αργότερα σε ό,τι αφορά το σκέλος των Ισπανών, αν τους βρούμε απέναντί μας αύριο. Και πού θα τους δούμε, στον μεγάλο τελικό, στον μικρό τελικό? Αλλά αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε μόνο το μεγάλο. Φοβερή πάσα από τον Κακιούζη. Ο Ντικούδης την αφήνει στο καλάθι. Η εθνική ξαναπαίρνει ένα προβάδισμα 19-15. Εθνική που παίζει σοβαρά, παίζει ψύχρεμα. Δεν είναι μάτς για να εκτραπεί σε θεαματικό μπάσκετ, να πετάει τις μπάλες ψηλά και να κάνει άλλη ουπ. Χρειάζεται σοβαρότητα και καθαρό μυαλό. Και αν εξαιρεθεί η φάση προηγουμένως που σούταρε ο Παπαλουκάς υποπίεση. Εδώ οι Γάλλοι βεβαίως με τον υποτιθέμενο Ατζαμί στο σούτ, τον Φλωράν Πιετρίς. Ο Μικαέλ ήτανε. Ο καλός. 19-18. Είχε ως τώρα 5 στα 20 τίποτα, αλλά είναι ο καλός σουτέρ της ομάδας και έτσι βγάζει το ψωμί του και στο NBA. Βγαίνει από τα screen και σουτάρει. Είχε φέτος 9,5 πόντους μέσον όρο στο Golden State. Θα ξαναγυρίσει ο Παπαδόπουλος και τώρα θα παίξει στο 4 ο Ντικούδης και στο 5 ο Παπαδόπουλος. Δεν αλλάζει κάτι άλλο. Μένουν δηλαδή ο Ζήσης, ο Παπαλουκάς και ο Κακιούζης μαζί με τον Ντικούδη. Παπαδόπουλος και ξανά και επαναφέρει και ο Μπερζό τον Βάις. Ντικούδης για τον Τζίση. Ακόμα 13 δευτερόλεπτα για να τελειώσει η ελληνική επίδεση. Εκτός ισορροπίας σούτ από τον Ζήση. Το rebound από τον Ντιό, που κάνει αυτό το οποίο του άρεσε, να κατεβάσει την μπάλα και από εκεί πέρα να ψάξει την επιλογή. Πιέζει η ελληνική άμυνα, Πάρκερ εναντίον όλων. Και 19-20 προβάδισμα ξανά για τους Γάλλους με τον Superstar, τον San Antonio Spurs, δις πρωταθλητή του NBA, πρόπερση και φέτος. Ντικούδης. Παπαλουκάς. 9 δευτερόλεπτα, περνάει ο χρόνος, φάουλ από τον Μικαέλ Πιετρίς. Δεύτερο φάουλ για τους Γάλλους αυτή την περίοδο, συνεπώς αργεί ακόμα η ώρα που θα πάμε στις βολές. Υπάρχει ένα μισμάτς μεταξύ Ριγκοντό και Κακιούζη στις τελευταίες επιθέσεις που πρέπει να το εκμεταλλευτούμε.
Υπάρχει διαφορά ύψους, διαφορά δύναμης και επειδή δεν βγαίνουν αλλιώς τα μαργαρίσματα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε αυτό. Ζήσης με τον Πάρκερ. Δικούδης, εκεί που ήταν δεν έχει σουτ. Έχει εδώ όμως. Δεν υπήρχε παίκτης να διεκδικήσει το follow. Και οι Γάλλοι κατέβασαν την μπάλα. 20-19 μετά από 12,5 λεπτά αγώνα στον πρώτο ημιτελικό του 34ου Ευρωμπάσκετ. Ακολουθεί στις 10 η σύγκρουση της Γερμανίας με την Ισπανία. Πάρκερ. Φάουλ από τον Παπαλουκά, τρίτο. Κακίδης, έχει δύο και Διαμαντίδης. Και έτσι εξασθενίζει η ελληνική άμυνα στην περιφέρεια για τον απλό λόγο ότι ο Διαμαντίδης και ο Παπαλουκάς είναι ψηλά αθλητικά γκάρ, έχουν μακριά χέρια και κυρίως το μαρκάρισμα του Πάρκερ που κρατά αρκετά την μπάλα και προσπαθεί να διεισδύσει θα ήταν πολύ χρήσιμη. Πάντως το πρόβλημα μέχρι στιγμής δεν είναι περιφερειακό, είναι κυρίως μέσα στη ρακέτα που οι Γάλλοι έχουν 7 στα 10. Πολύ ψηλό ποσοστό. Έφυγε ο Παπαλουκάς, έφυγε και ο Κακιούζης και γύρισε ο Χατζιβρέτας και παίζει για πρώτη φορά Σπανούλης πάνω στον Πάρκερ. Προσπάθησε να το ρίξει την παγίδα του, αλλά χρεώνεται ο πρώην αρχηγός του Αμαρουσίου με το αμυντικό φάουλ. Εδώ ξανά η προσπάθεια του Πάρκερ. Τον έπαιξε στη δεξιά τρίπλα για να τον οδηγήσει στον αριστερό διάδρομο που είναι πιο εύκολα αντιμετωπίσιμος, πιο εύκολα τέλος πάντων. Συγκριτικά με την δεξιά τρίπλα που είναι κίνδυνος θάνατος. Ο Σπανούλης είναι αφοσιωμένος αμυντικός, μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά, μπορεί επίσης να βοηθήσει την επίθεση στα ένας εναντίον ενός με το τσαγανό που διαθέτει. Διό μπροστά στον Δικούδη. Το rebound από τον Παπαδόπουλο, υπάρχει επιθετικό φάουλ από τον Φρεντερίκ Βάις. Το σκορ 20-19 υπέρ των Γάλλων. Μετά από 13 λεπτά αγώνα ξανά η φάση στην οποία χρεώνεται με το φάουλ ο σέντερ της Μπιλμπάο. Βάλει το χέρι του πάνω στον ώμο του Παπαδόπουλο και θα τον άφησε να πηδήξει. Σπανούλης, playmaker. Για τον κολλητό του το ζήσει, έχουν ζήσει όλες οι μεγάλες στιγμές εθνικές ομάδες απέναντι σε Πάρκερ, Μικαέλ Πιετρής και Ντιό. Γνωρίζονται αυτοί 5 καλά εδώ και 7 χρόνια. Ζήσης. Περνάει εξαιρετική προσπάθεια. Απόρρια της εγκεφαλικότητας του Νίκου Ζήση. 21-20. Προσπερνάει ξανά η εθνική ομάδα. Με τον γκάρ της Μπενετών Τρεβίζο πια που μπορεί να πάρει μεγάλα σουτ και να τα τελειώσει. Πάρκερ. Ρυθμό ψάχνουμε. Πάρκερ για 3 μπροστά στο Σπανούλη. Rebound από το Χατζιβρέτα που παρασύρει το Ριγκοντό στο φάουλ. 6 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ελλάδα-Γαλλία στον ημιτελικό 21-20. Σε έναν ημιτελικό στον οποίο συν τις άλλες προσπαθούμε να ξορκίσουμε τα φαντάσματα που κατατρίχουν την εθνική ομάδα από το 93 σε αγώνα τετράδας. Δεν έχει νικήσει ποτέ. Έχει φτάσει μετά από χρόνια. Παπαδόπουλος για τον Ζήση. Ακόμα 8 λεπτά. Δίνει το σκηνό της. Παπαδόπουλος περνάει το hook. Έφυγε ο ψηλός. Ο Ντικούδης άρχισε να πάει. Το rebound διεκδικήθηκε ποτέ. Πάρκερ για τον Βάις. Ριγκοντό τώρα. Για τον Μικαέλ Πιετρίς. Στο σίδερο. Οι Γάλλοι παίρνουν το επιθετικό rebound με τον Ριγκοντό. 21-20 μπροστά η ελληνική ομάδα. 13-9 τα rebound για τους Γάλλους. Είχαν 5 παραπάνω στο μέσο όρο των μέχρι στιγμής αναμετρήσεων. Φάουλ από το Σπανούλη. Δεύτερο. Λοιπόν, ελπίσουμε διότι υπάρχουν και ανησυχητικά σημάδια ότι το μαρκάρισμα δεν θα εξαιρέσει εκατόμβη. Διότι τουλάχιστον δεν θα στερέψει οι λύσεις σε αυτή την αποστολή γιατί έχει 2 φάουλ ο Διαμαντίδης, 2 Σπανούλης και 3 ο Παπαλουκάς. Βήματα. Λοιπόν, περιφερειακά, ας το πω ότι είναι ακίνδυνοι μέχρι στιγμής. Έχουν 1 στα 7. Ο Δε Πάρκερ με τα σημερινά 0 στα 3 έχει 1 στα 15 τρίπλες στην διοργάνωση. Ο Ντό είναι εξίσου δράμα. Αλλά όλο το πρόβλημα είναι μέσα στη ρακό. Έχουν 7-11 πια οι Γάλλοι. Και να και τα λάθη. Πολλά λάθη για τους Γάλλους. 7 εναντί 2 των Ελλήνων. Σπανούλης για τον Χατζιβρέτα. Ανά. Βασίλης Πα... Όχι, δεν περνάει. Δεν βρίσκει να περάσει. Θα κάνει το σουτ 3 πόντων. Αφού του έδωσε το Παπαδόπουλος. Τζίφος. 21-20 μπροστά η ελληνική ομάδα. Πάρκερ. Σφύριγμα. Έχει λάθος εκεί από τους Γάλλους. Η μπάλα ξανά για την ελληνική ομάδα. Εδώ ο Τόνι Πάρκερ. Και οι Έλληνες. Ο Αδίο Πάρκερ πάντως καλά από το σκύλο του πρωταθλήματος και προσπαθεί τουλάχιστον να δημιουργήσει καταστάσεις κάνοντας split out. Δώντας έξω δηλαδή για τους υπόλοιπους. Βρέτας. Παίζει ομάδα αυτό την τριγωνική επίθεση. Με τους Ρώσους. Δεν είναι σύγχρονο παλιωμοδίτικο μπάσκετ. Ζήσης
Διότι πέρα από το σύγχρονο το παλαιομοδίτικο μπάσκετ υπάρχει το αποτελεσματικό μπάσκετ. Το jump shoot από το σταθερό χέρι του Νίκου. 23 μπροστά για την ομάδα. Και το great καλό η αλλαγή της. Το θυμάστε, το παίζατε εσείς στην αυλή του. Το παίζαμε. Το figure eight. Επιθετικό φάουλ. Να, αυτό θέλει η εθνική ομάδα με την μυντική αφοσίωσή της να πάρει παγίδα τους Γάλλους, οι οποίοι είναι εκείνο που επισήμανε, κυρίες και κύριοι, προηγουμένως ο Δημήτρης, ότι επειδή ακριβώς βασίζονται και επενδύουν τα μάλα στα αθλητικά μόντα τους, πολύ συχνά παρασύρονται σε βήμα, σε επιθετικό. Έχουν τεράστια εμπιστοσύνη στο άλμα τους και σε αυτά τα φυσικά και τα αθλητικά προσόντα που τους κάνουν μερικές φορές να υπερβάλλουν. Αυτό ακριβώς. 23-20 μπροστά η ελληνική ομάδα. Και πρώτος αυτά είναι ο Ντιό, τα περισσότερα λάθη από όλους. 4 και 40 πριν από το τέλος. Ζήσης περνάει. Έρχεται ο Τικούδης στο follow. 25-20 η εθνική ομάδα που έχει timing. Εδώ ο Τικούδης ενήργησε τέλεια, ακολούθησε το Ζήση στο πάσιμο και ήρθε σαν τρέιλερ, ως τρέιλερ για να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Πάρκερ, καλή άμυνα από τον Τικούδη που βρέθηκε πάνω του. Ριγκοντό, υπάρχει σφύριγμα, φάουλ από ποιον? Νομίζω ο Χατζιβέρτα θα δώσει, γιατί ήρθε από πίσω. Θα δούμε. Όχι, έδωσε τον Τικούδη. Η εθνική έχει κάνει ένα σερί 6-0. Δεν είναι τίποτα το τρομερό, αλλά είναι εξόχως χρήσιμο. Αποπλήθηκε κάτω για να προηγηθεί τώρα με αγωνιστικό απόρρια της άμυνας μας. Έχουμε δοκιμάσει 4 δίποτα έναντι μόλις 11 των Γάλλων. 24 έναντι μόλις 11 των Γάλλων. Έχουμε δοκιμάσει πολύ περισσότερες επιθέσεις. Δηλαδή θα σου βγάλω και το στατιστικό. Εμείς το μάτς με το Ισραήλ. Κάτι ανάλογο υπήρξε και τότε. Ακριβώς. Πολύ καλή ελληνική άμυνα. Έδωσε περισσότερες επιθέσεις. Και περισσότερα λάθη. Άσε τους Ισραηλίνους τότε σε πολύ λίγα σουτ και σε πολύ. Στιγμή ήταν διπλάσια. Για να δούμε. 25-22. Λοιπόν, Βασίλη, 10 λάθη για τους Γάλλους, 2 για την ελληνική ομάδα. Είναι απίστευτο. Κουμπάρε, πέστα. Χαρτάς. Ζήσει. 25-2 μπροστά η εθνική ομάδα μετά από 16 λεπτά. Παπαδόπουλος θα γυρίσει με αντίπαλο. Τον έχει ο Σμιτ. Φοβεί. Πάρκερ φεύγει μπροστά. Ο Ζήση προσπάθησε να βάλει το κορμί του έξυπνα, χωρίς φάουλ καθαρά. Παρ' όλα αυτά ο Πάρκερ φαίνεται απόψε ότι είναι καλά. 25-24. Πάρκερ έχει φτάσει μέχρι στιγμής τους 7 πόντους, είναι πρώτος της εθνικής ομάδας, αλλά μαζί με τον Παπαδόπουλο και τον Τικούδη την πρώτη θέση στο σκόρερ του αγώνα. Τικούδη σε επιθετικό φάουλ. Δεύτερο. Υπάρχει άγχος, υπάρχει στρες, είναι πολύ μεγάλη η πίεση του μάτς. Είναι πολύ σημαντικό να μπουν κάποια καλάθια από τον Παπαδόπουλο για να ανοίξει η γαλλική άμυνα. Γιατί κλείνοντας 5 έκτες, πλην του Πάρκερ 4 ψηλοί, μέσα στη ρακέτα με τα τεράστια αντικά του προσόντα, δεν περνάει μπάλα. Πρέπει λοιπόν να βάλει καλάθι ο Παπαδόπουλος ή να μπορέσει οι κοντοί απ' έξω να βάλουν κανένα τρίποντο. Οι Γάλλοι είναι πολύ πιο ισορροπημένοι, πατούν πολύ πιο γερά στα πόδια τους από ό,τι την προηγούμενη Παρασκευή. Την προπερασμένη Παρασκευή στο πρώτο μάτι που άνοιξε Κλέα Μιλόν. Η Σχάλα Πιονίρ. Ξανά εδώ Πάρκερ με το Σπανούλι απέναντι. Έχει 2 φάουλ, περνάει ο διάολος. Είναι διάβολος στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να προκαλέσει ρήγματα σε μια άμυνα. 25-24. Η εθνική ομάδα κρατά το προβάδισμα μετά το μικρό 4-0 που έτρεξαν. Στην αλλαγή ο Σπανούλη και ο Ζήσης τον Πάρκερ και ο Χατζιβρέτας στο Ριγκοντό. Πιετρίς. Rebound. Το πήρε ο Κακιούζης. Ζήσης προλάβει την μπάλα. Πολύ μεγάλη προσπάθεια είναι αλήθεια. 25-24, 2,5 λεπτά από το τέλος. Χαμηλός ρυθμός, επαναλαμβάνω, πολύ στρες, πολύ άγχος, πολύ πίεση και από δύο ομάδες. Περνάει ο Σπανούλης. Παδόπουλο. Ναι! 27-24 από τον Λάζο. 9 πόντι από τον σέντερ της Δυναμό Μόσχας. Δεν μπορεί ο Σμιτ το 2-5 να αντιμετωπίσει τον Παπαδόπουλο. Όπως λέει Δημήτρη και ο φίλος μου Αρνό Λεκόν της ΕΚΙΠ, πριν από 2 μήνες πρωτού κληθεί στην εθνική ομάδα δεν ήξερα ούτε καν το μικρό του όνομα. Έπαιζε στην Α2 ο Σμιτ. Ναι. Μια εθνική ομάδα που πρέπει κάποια στιγμή να σταθεροποιήσει για να μπορεί να κυνηγήσει, να ανοίξει δηλαδή το σκορ. Κάτι παραπάνω από αυτούς τους 4-5 πόντους τους οποίους παίζετε το μάτς μέχρι τώρα. Time out. Ξαναγυρίζουμε στα στούντιο σε λίγο και πάλι μαζί σας για τη μεγάλη προσπάθεια της εθνικής ομάδας που προηγείται των Γάλλων στον ημιτελικό με 27-24. Ξανά στην Belgradska Arena, 2 λεπτά και 7 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος της δεύτερης περίοδου. Προτού δηλαδή οι ομάδες γυρίσουν στα αποδυτήρια για την αναπαύλα. 27-24 μπροστά η ελληνική ομάδα. Σπανούλης Ζήσης στο 3, ο Χατζιβέτας χαμηλό σχήμα, αγώνιμο συνήθως για την εθνική. Κακιούζης στο 4 και ο Τσαρτσαρής στο 5. Και από την άλλη πλευρά Πάρκερ, Ριγκοντό, ο Σμιτ και οι δυο Πιετρίς.
Σπανούλης. Rebound από τον Πάρκερ. Έχει γυρίσει και μετράει το καλάθι από τον Τόνι Πάρκερ. Και με φάουλ ο Ζήσης. Χρειάζεται πια ένα, πώς να το πω, πιο σοφιστικό, πιο μελετημένο μαρκάρισμα πάνω στον Πάρκερ. Είναι φανερό, Δημήτρη, ότι είναι υπόψη ο Πάρκερ. Πιο έξυπνο μαρκάρισμα, καθώς κάνουμε το λάθος και μαρκάρουμε τον Πάρκερ από την ευθεία του τρίποντου και μέσα, ενώ θέλει με το που ξεκινάει την προσπάθεια στη δεξιά τρίπλα. Μην τον αφήσουμε να κάνει την πρώτη τρίπλα. Άμα κάνει την πρώτη τρίπλα, σου έχει φύγει. Εδώ την έκανα, μόνο ότι ήταν υποπίεση. Κατάφερε να νικήσει τον Ζήση, να του πάρει το φάουλ, να πετύχει το καλάθι και να διεκδικεί τώρα την ισοφάριση για λογαριασμό των τρικολόρων. Και οι οδηγίες είναι πολύ σωστές, γιατί αν έχει προσέξει τον παίζουν στον αριστερό άξονα, αλλά παρόλα αυτά είναι πρωταθλητής NBA 2 φορές. 27 όλα. Είναι παίκτης που δεν φοβάται όχι να καρφώσει, αλλά να πάει απέναντι στο βουνό που λέγεται Σακίλ Ονίλ. Προφανώς δεν θα φοβηθεί κανέναν Ευρωπαίο γκάρ. Από τους 7,6 πόντους μέσον όρο σε όλο το παιχνίδι έχει ήδη 10. Έχει ήδη 10 πόντους. Έχει ήδη 10, ναι. Γι' αυτά είχε προηγουμένως και 3-10. Ζήσης. Ακόμα ένα 30 Ζήσης. Η πάσα προς τον Τζαρτσαρί. Φάουλ από το Ριγκοντό. Εδώ ο Ζήσης με μεγάλη εξυπνάδα τι διέβλεψε. Ενώ είχε τη δυνατότητα το σουτ, το μυαλό του προχώρησε λίγο παραπάνω από ότι ένα συνηθισμένο μυαλό σε ώρα πίεσης. Είδε ότι ο Τσαρτσαρής είχε mismatch, τη αναλογία μαρκαρίσματος με τον Ριγκοντό. Του πάσαρε την μπάλα και έτσι ο παίκτης, ο forward του Παναθηναϊκού, θα πάει στη γραμμή την ώρα που ο Κλοντ Μπερζό αποσύρει το Ριγκοντό για να επαναφέρει το εργαλείο του Μάλκοβιτς στη Ρεάλ, τον Ζελαμπάλ. Για πρώτη φορά, Βασίλη, παίζει με το εξής σχήμα. Έχει ένα ουσιαστικά κλασικό point guard, έχει δύο σταθερά, έχει δύο κλασικούς σουτέρ, τον Πιοτρίς και τον Ζελαμπάλ που θα βγαίνουν από τις γωνίες από τη βασική για να σουτάρουν. Και έχει δύο forward, τον Πιοτρίς και τον Σμιτ. Αλλά δύο επικίνδυνους σουτέρ, πολύ επικίνδυνους. Είδαμε τον Παναγιώτη Γιαννάκη να ψάχνει, να σκέφτεται πράγματα. Επί των ημερών του η εθνική ομάδα για τελευταία φορά είχε μπει σε τετράδα, το 98 στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Τσαρτσαρής δυστυχώς κάνει και τις δύο βολές. Έτσι χάνεται μια ευκαιρία να ανακτεί το προβάδισμα. 27 όλα οι Γάλλοι με τον Πάρκερ. Περνάει, τον περιμένει εκεί ο Τσαρτσαρής. Ζελαμπάλ, η μπάλα out. 1 και 13 πριν από το τέλος με το σκορ στο χ. 27 όλα με τον Πάρκερ να προκαλεί ρήγματα, να παίρνει το μάτς πάνω του και να προκαλεί αρκετές ζημιές στην εθνική ομάδα. Τους Έλληνες να φωνάζουν Ελλάς, Ελλάς και τον Παναγιώτη Γιαννάκη με διαδοχικές αλλαγές. Άλλοι παίκτες μέσα, άλλοι έξω και αλλαγές και σχημάτων και φιλοσοφίας παιχνιδιού να προσπαθεί να βρει τη λύση. Κακιούζης που επέστρεψε. Ζήσης με τον Ζελαμπάλ. Θέλει το screen από τον Τζαρτσαρί. Περνάει ο Ζήσης, ο οποίος παίρνει πάντοτε όριμες αποφάσεις. 29-27 από τον Νίκο. Time out, 53 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Ζήσης είναι και πάλι ζεστός. Βλέπουμε εδώ τον Κλοντ Μπερζό να δίνει τους οδηγίες παίκτες. Δεν ήταν τίποτα ιδιαίτερος παίκτης ο Μπερζό. Ως προπονητής πάντως έχει επιτυχίες, 3 πρωταθλήματα, ένα κύπελο. Η καινούργια χρονιά αυτή που αρχίζει σε μερικές εβδομάδες θα τον βρει στον πάγκο της Βιλερμπάν. Και θα τον βρει και απολύτως επιτυχημένο στο Ευρωμπάσκετ, διότι πήρε την πρόκληση για το παγκόσμιο. Οι Γάλλοι είχαν να παίξουν σε παγκόσμιο 20 χρόνια, το 86. Φτιάχνω ένα περίεργο, παρότι έχει παίκτες NBA, δεν του αρέσει το στυλ παιχνιδιού του NBA. Και δεν έχει άδικο τώρα για μια εθνική ομάδα. Εδώ οι Ελληνάρες, οι πελαργοί με σκουφάκια πόλο, με τα πάντα. Το σκουφάκι του πόλο πού το βρήκα? Είναι ο Πανιούνιος εδώ στο πόλο, πώς είναι το σκουφάκι του Αφροδάκη? Λες, πά το έχω εγώ σπίτι αυτό. Πρόλαβα και το πήρα στο Μόντρεαλ. Λοιπόν, εδώ με τα χρώματα της Ελλάδας, με τα χρώματα του πολέμου, όπως συνηθίζουμε να λέμε, ενός ειρηνικού πολέμου, διότι αυτό το οξύμορο σχήμα υφίσταται. 29-27, 47 δευτερόλεπτα από το τέλος. Ζελαμπάλ με το Χατζιβρέτα. Διό που επέστρεψε με τον Τζαρτσαρί. Νική ομάδα σε συνεχές man to man. Περνάει ο Πάρκερ, Σπανούλης. Το rebound, ναι. Η μπάλα στα χέρια του Σπανούλη και τώρα του Κακιούζη. Θα σωθεί η μπάλα. 28 δευτερόλεπτα ακόμα, 29-27. Μπροστά η εθνική. Με τον Σπανούλη σε ρόλο playmaker. Το Ζήση. Εναλλάσσονται τώρα. 12 δευτερόλεπτα ακόμα. Από τα 13 θα μείνουν, από τα 15 θα μείνουν και 2-3 για τους Γάλλους. Αν εξαντληθεί ο χρόνος. Ζήσης. Σπανούλης με τον Πάρκερ. Καλάθι 3 πόντων. Σου 3 πόντων, όχι και καλάθι όμως. Πάρκερ. 3. Σπανούλης. Θετικό έκανε, το αριστερό του χέρι. Το χειρότερο δυνατό φινάλε. Επιθετικό ή αμυντικό δεν έχει καμιά σημασία. Οι διαιτητές παρέβλεψαν την επαφή.
και έρχεται ο Πάρκερ στην εκπνοή να βάλει το ιστερόγραφο σε αυτό το πρώτο ημίχρονο και να κάνει το σκορ 30-29. Καταπληκτικό μάτσα το Πάρκερ στην κορύφωση της οριμότητας του σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Αλλά βεβαίως η εθνική ομάδα είναι όρθια, είναι ζωντανή, έχει πολλές λύσεις ακόμα. Εκείνο που σε πρώτη φάση θα πρέπει να ελεγχθεί η νοήστρος του Πάρκερ και όλα θα πάνε καλά. 30-29 μπροστά οι Γάλλοι. Θα ξαναγυρίσουμε, κυρίες και κύριοι, σε λίγο για να παρακολουθήσουμε μαζί την μεγάλη προσπάθεια της εθνικής ομάδας να παίξει αύριο στις 10 στον μεγάλο τελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Βασίλη, εδώ έγινε. Αρίνα, όπου επιστρέψαμε, φίλες και φίλοι, τελειώνουν οι χοροί και τα τραγούδια και η κατάσταση σοβαρεύει και πάλι. Μένει λιγότερο από ένα λεπτό για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Μετά τα πρώτα 20 λεπτά οι Γάλλοι είναι μπροστά 30-29 με μια διαφορά βραχίας κεφαλής που βεβαίως και δεν προεξοφλεί τίποτα. Έχω την αίσθηση ότι τα πράγματα εξελίσσονται περίπου όπως αναμενόταν να εξελιχθούν, δηλαδή σε χαμηλό ρυθμό, αλλά και σε περίπου αυτά τα επίπεδα του σκορ, από την έννοια ότι και οι δύο ομάδες παίζουν στα ίδια κυβικά. Άλλωστε στα προηγούμενα μάτια η Ελλάδα, ας πούμε, είχε μέσω ώρα 64 πόντους, οι Γάλλοι 64,8 στην επίθεση και στην άμυνα οι Γάλλοι δέχονται 62,5 και η Ελλάδα 58. Υπάρχουν δύο βασικά προβλήματα στη στιγμή που πρέπει να επιληθούν. Θα πρέπει να έχει ληφθεί πρόνοια προφανώς στο διάβασμα του δεύτερου ημιχρόνου από τον Γιαννάκη. Γι' αυτό το ένα είναι σε πρώτη προτεραιότητα το μαρκάρισμα του Πάρκερ, ο οποίος είναι καλύτερα από κάθε άλλη βραδιά σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα και μέχρι στιγμής δείχνει ασταμάτως, έχει πετύχει 13 πόντους, αλλά φαινόταν Δημήτρη από την αρχή ότι ήταν φρέσκος, ότι είχε ίστρο, ότι είχε διάθεση και ότι τραβάει και την υπόλοιπη ομάδα, μολονότι δεν υπάρχει κάποιος που να ξεχωρίζει. Δηλαδή αυτό που φοβόμασταν πάρα πολύ ότι ουσιαστικά είναι... Έχει μαρκαριστεί πολύ έξυπνο ο Ντιό σήμερα. Ο Δε Πάρκερ δεν ξεκίνησε σήμερα και ο Δε Πάρκερ έχει εκτινάξει τα ποσοστά του. Για παράδειγμα, στα δίποτα από το 33% το έχει πάει στο 80%. Και είναι ασταμάτως, παρότι είναι και πέρα από το πούμε αυτό, είναι διαβασμένη η ελληνική άμυνα στο μαρκαρισμά του, αλλά σήμερα παίζει ως πρωταθλητής NBA. Τι δέον γενέστε λοιπόν. Το πρώτο που πρέπει να γίνει είναι να ανακοπεί ο ρυθμός του Πάρκερ. Με το κάρισμα στη δεξιά τρίπλα, με οποιαδήποτε όπλα έχει στη φαρέτρα της ελληνική ομάδα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και μια ένσταση σε αυτόν τον συλλογισμό και ο Παπαλουκάς έχει 3 φάουλ, ο Σπανούλης 2, ο Διαμαντίδης επίσης 2 φάουλ από το πρώτο μήχρονο και της περιφερειακή άμυνα ενδεχομένως να έχει κάποια προβλήματα. Κατά την άλλη πλευρά στην επίθεση να συνεχιστεί το υπομονετικό παιχνίδι και να επιχειρηθεί από ελληνικής πλευράς να παίξει ο Παπαδόπουλος πιο κοντά στο καλάθι, να πάρει την μπάλα πιο κοντά στο καλάθι, να μην φοβηθεί γιατί ο Βάης έτσι κι αλλιώς έχει 3 φάουλ, τώρα παίζει ο Ζιλιάν. Πάρκερ, Ντιό με αντίπαλο τον Κακιούζη. 30-29 μπροστά η Γαλλία. Το σούτ από τον Ντιό. Το rebound από το Φότσι που πηδά ψηλά. Θα χρειαστούμε το άλμα του Φότσι στο δεύτερο ημίχρονο. Χατζιβρέτας. Έχουν γυρίσει οι Γάλλοι. Η εθνική ομάδα δεν έχει την πολυτέλεια του ευνηδιασμού. Άλλωστε δεν ζει από τον ευνηδιασμό της. Θα ήθελε, αλλά δεν το κάνει. Και άλλες ομάδες θα το ήθελαν. Έτσι κι αλλιώς είναι ένα ευρωμπάσκετ χαμηλών τόνων. Και πολύ περισσότερο από κάθε άλλη φορά αμυντικογενές. Οι Γάλλοι σταμάτησαν τους Λιθουανούς στους 47 προχτές στο μπαράζ, στον προημιτελικό. Διαμαντίδης είναι επαναφορά. Καινούρια 24 δευτερόλεπτα για την εθνική. Η εθνική παίζει με Διαμαντίδη, Κακιούζη, Παπαδόπουλο, Φώτση και Χατζιβρέτα. Την αρχική πεντάδα της. Και ο Μπερζό απαντά με Ζιλιάν, Ντιό, Φλωράν Πιετρίς, Ριγκοντό και Πάρκερ. Εδώ έχει πλεονέκτημα ο Διαμαντίδης. Κόβεται όμως. Με τον Πάρκερ πρέπει να αποστάρει. Να κατέβει δηλαδή και να παίξει με πλάτη. Αυτό προσπάθησε να κάνει, αλλά δεν παίξει σε βοήθεια. Και του κατέβασε το γενικό. Ριγκοντό. Μαρκάρει ο Κακιούζης. Ζιλιάν το jump shoot. 32-29 προβάδισμα 3 πόντων για τους Γάλλους. Επιθετικά έτσι βγάζει το ψωμί του Ζιλιάν από αυτή την απόσταση 44 μέτρα, σουτάκια από το high post. Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Πάρκερ. Εδώ υπάρχει σαφές πλεονέκτημα εάν και εφόσον ο Διαμαντίδης επιδιώξει και καταφέρει να κάνει αυτό προς την κατεύθυνση του οποίου τον βλέπετε τώρα. Δηλαδή να πάρει την μπάλα με πλάτη και εκεί να εκμεταλλευτεί τη διαφορά ύψου του με τον Πάρκερ. Αν τον αφήσουν βεβαίως και οι βοήθειες της γαλλικής άμυνας. Χατζιβρέτας, τελειώνει ο χρόνος. Τα ίδια. Όχι. Δεν είναι η λύση αυτή. Διαφορά ύψους υπάρχει και σε ένα ακόμα μαρκάρισμα. Ο Παπαδόπουλος με τον Ζιλιάν. Έχουμε 2 mismatch τα οποία δεν έχουμε εκμεταλλευτεί μέχρι στιγμής. 32-29. Οι Γάλλοι με τον Ριγκοντό. Μαρκάρει ο Διαμαντίδης. Και στον Πάρκερ πηγαίνει ο Χατζιβρέτας. Έχει μόλις ένα φάουλ. Τον κλείνει ο Κακιούζης. Εξαιρετική άμυνα. Για ακόμη μια φορά από τον Κακιούζη. Γενικώς ο τρόπος με τον οποίο η εθνική ομάδα προσαρμόζεται και αντιμετωπίζει όλες τις καταστάσεις τις οποίες
προσπαθεί να δημιουργήσει ο Διό είναι σεμιναριακού επίπεδου. Δεν σημαίνει το ίδιο όμως μέχρι στιγμής με το μαρκάρισμα του Πάρκερ. Φώτσης για το Διαμαντίδη. Λάθος. Ξανακλέβει ο Φώτσης. Παπαδόπουλος. Όχι, ούτε αυτή τη φορά. Ο Φώτσης χάνει την ευκαιρία. Ο Παπαδόπουλος στη δεύτερη. Την μπάλα στα χέρια του Πάρκερ. 7 και 47 πριν από το τέλος. Πάρκερ, κίνδυνος. Εδώ τρώει τάπα από το ταμπλό που λέμε. Ήταν πολύ καλή άμυνα της ελληνικής ομάδας. Ύψωσαν ένα τείχος μπροστά του. Λείπει αυτοσυγκέντρωση. Κάναμε λάθος τώρα εδώ. Κάποια στιγμή τα λάθη ήταν 12 και τώρα είναι. Τόσο δεν τα έχεις διαβάσει. Ναι, 13-4. 13-4. Δεν είναι πολλά τα λάθη. Δεν είναι πολλά. Δεν υπάρχει αυτοσυγκέντρωση στο ξεκίνημα δεύτερου ημιχρόνου. Ριγκοντό. Μπάλα στα χέρια του Πάρκερ. 7,5 λεπτά πριν από τη λήξη της περίοδου. Ελλάδα-Γαλλία. Στον πρώτο εκ των δύο ημιτελικών. Ριγκοντό για 3. Rebound από το Φώτσι. Ακολουθεί στις 10 η σύγκρουση της Γερμανίας με την Ισπανία. Διαμαντίδης, Χατζιβρέτας για το Φώτσι. Φάουλ από τον Ζηλιάν το δεύτερο. Καλό νέο. Λοιπόν, ήταν η πρώτη φορά που η ελληνική ομάδα έβαλε ένα παίκτη μέσα στη ρακέτα, διείσδησε και πήγε προς το καλάθι. Το είχαμε κάνει άλλη μια φορά στο πρώτο ημίχρονο, δηλαδή 2 φορές σε 23 αγωνιστικά λεπτά. Εδώ δούλεψε καλά η συνεργασία πάνω στην κίνηση. Προκλήθηκε το ρήγμα που επιδίωξε η ελληνική ομάδα στη γαλλική άμυνα, η οποία είναι σαφώς βελτιωμένη σε σχέση με την πρώτη φάση και ειδικότερα με τον πρώτο αγώνα, τον δικό μας αγώνα. Φώτσης, 30-32. Από τη στιγμή που οι Γάλλοι είναι γρήγοροι και αλτικοί, αν πας αργά όπως πάμε, θα έχουμε πρόβλημα. Πρέπει να είμαστε γρήγοροι στην επίθεση. Γιαννάκης τον 70ο αγώνα του, τον ήταν προηγουμένως σκεπτικό να ψάχνει τις λύσεις. Τον 70ο αγώνα του, 71ο αγώνα του στον πάγκο της Εθνικής. 2. Ριγκοντό για 3. Και το rebound από τον Φώτσι που ελέγχει εκεί την κατάσταση. Χατζιβρέτας. Θα είναι εντολή από το Γιαννάκη να σταματήσει, διότι δεν υπήρχε πρόσφορο έδαφος για ευνηδιασμό. Περνάει στον Παπαδόπουλο η μπάλα με τον Ζηλιάν. Έχει πλεονέκτημα εκεί. Έβγε Λάζαρε. Τρίτο Ζηλιάν. Αυτό πρέπει να γίνεται κάθε φορά που ο Παπαδόπουλος παίρνει την μπάλα. Πρέπει να είναι καλάθι φάουλ. Ναι. Απαγορεύεται να χαθεί ευκαιρία. Διότι είναι και πιο ψηλός και με πολύ καλύτερη τεχνική κατάρτιση και από τον Ζηλιάν. Από τον Βάισδε και πολύ πιο ευκίνητος. Νάτος, εδώ περνάει, αλλά επιθετικό. Πέφτει στην παγίδα του επιθετικού φάουλ πια τον αγώνα. Και είναι βέβαια αυτό το φάουλ. Εδώ το βλέπετε. 31-32 μπροστά οι Γάλλοι σε ένα μάτς που μυρίζει από χιλιόμετρα θρίλερ. Ακατάλληλο για καρδιακούς ως το φινάλε φαίνεται να πηγαίνει. Ο Μπερζό απέσυρε τον Ζηλιάν και θα παίξει με τον Ζερόμ Σμιτ. Την τελευταία ρόδα ως εναλλακτική λύση δηλαδή στους ψηλούς. Ριγκοντό. Τελευταία ρόδα, αλλά βάζει το καλάθι με το εξαιρετικό passing game που καταλήγει σε αυτή τη φάση. Οι Γάλλοι άλλαξαν ταχύτατα την μπάλα. Έχουν αυτοματισμούς που εδώ πιάνουν στον ύπνο την ελληνική άμυνα. Διαμαντίδης. 31-34. Μετά από 24 λεπτά αγώνα. Διαμαντίδης για τον Παπαδόπουλο. Γυρίζει, εδώ είναι καλάθι. Εδώ είναι καλάθι. 33-34. Με τον Παπαδόπουλο να είναι το πρώτο βιολί της ελληνικής επίθεσης. Με 11. Έχει 11 πόντους, αλλά όσο και αν αυτό ακούγεται περίεργο και δεν συνιστά στατιστικό λάθος, δεν έχει πάρει ούτε ένα rebound. Η ελληνική ομάδα έχει 19 rebound, οι Γάλλοι 23. Πάρκερ. Ξαναπηγαίνει πάνω το Διαμαντίδης, αποκαθίσταται τη ισορροπία γιατί στην αλλαγή πήγε ο Φώτσης. Να εδώ ο Φώτσης που πηδάει ψηλά και βοηθάει πολύ απόψε στο αμυντικό rebound. Είναι ένα σημείο αιχμής, ένα κομβικό σημείο του αγώνα να μην ανανεώνουν τις επιθέσεις Γάλλοι. Παπαλουκάς. Φάουλ. Λοιπόν, οι τελευταίες 4 επιθέσεις των Γάλλων, οι 3 εκτελέστηκαν από τον Ριγκοντό. Κάτι δείχνει αυτό. Έχει πάρει τα ενία από τον Πάρκερ σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Είναι καλό το μαρκάρισμα του Χατζιβρέτα. Χατζιβρέτας έχει γυρίσει διαβασμένος στον αγωνιστικό χώρο. Πιο διαβασμένος από ότι ήταν όλοι οι παίκτες οι οποίοι κατά διαστήματα αντιμετώπισαν προσπάθησαν να αντιμετωπίσουν τον Πάρκερ στο πρώτο ημίχρονο. Χατζιβρέτας με τον Διό. Και καταπληκτική ατμόσφαιρα, έτσι. Με τους Έλληνες να φωνάζουν ελά σολέ, να θυμούνται και να θέλουν το τιμημένο.
Λοιπόν, και ποιος δεν το θέλει. Είναι ευκαιρία με τον Σμιτ να γίνει κάτι καλό στο 5 με τον Παπαδόπουλο, ο οποίος κάνει πάρτι στις τελευταίες επιθέσεις. Θα φορτώσει άλλον ένα ψηλό των Γάλλων και γενικώς θα φορτώσει τη front line των Γάλλων με φάουλ ο Παπαδόπουλος. Το θέμα είναι να τα εκμεταλλεύεται. Εδώ θα επιστρέψει ο Ντικούδης τώρα. Φορτώνει ο Πάρκερ τους κοντούς μας και εμείς με τον Παπαδόπουλο τους ψηλούς της. Ο Λάζος στη γραμμή, την οποία επισκέπτεται για τρίτη φορά απόψε και μία στις δύο. Πολύ ωραία. 33-34. 34 όλα, με συγχωρείτε. Και ευκαιρία στην εθνική ομάδα να περάσει και πάλι μπροστά. Σε πραγματικά συγκλονιστική ατμόσφαιρα, με τον Παπαλουκά να σηκώνει τα χέρια και να ζητάει από τον κόσμο να τους εμψυχώσουν ακόμα περισσότερο. Ακούστε τι γίνεται, κοιτάξτε τι γίνεται. Στοιχείο μεταξύ εξέδρας και είναι μία από τις κερκίδες χώρου που έχουν οι Έλληνες. Έχουν καταλάβει τρία σημεία στις κερκίδες της Μπεογκράτσκα Αρένα. Νομίζω ότι ήμασταν επικείς όταν μιλήσαμε για χιλιάδες. Διπλάσιοι πρέπει να είναι. Παραπάνω. Γύρω στους 2.000. Ριγκοντό. Για τον Πάρκερ πηγαίνει πάνω το Χατζιβρέτας. Ξανά υποπίεση. Τους νικά στον αέρα. Τρεις παίκτες. 36-35 μπροστά οι Γάλλοι. Πόντο με πόντο, κορμί με κορμί. Μια συγκλονιστική αναμέτρηση την οποία παρακολουθείτε απευθείας από την ΕΤ. Φίλες και φίλοι, σε ένα μάτς που σπάει καρδιές και που θα κριθεί στις λεπτομέρειες, διότι πλέον προς τα εκεί οδηγούν όλες οι ενδείξεις. Φάουλ τρίτο, παρακαλώ, από τον Αντουάν Ριγκοντό. Είναι σημαντικό γιατί και με συγχωρείς Δημήτρη, πολύ γρήγορα και σε σχέση με τη γαλλική ομάδα η εθνική πηγαίνει στη γραμμή. Λοιπόν, και τώρα αυτό έλεγα, ότι όσο ήταν ο Ριγκοντό με τον Πάρκερ ήταν δύσκολα τα πράγματα. Είχαμε δύο χειριστές μπάλας και δύο που εκτελούσαν, γιατί εκτελεί ο Πάρκερ και σήμερα. Τώρα με τον Πάρκερ μόνο στο point, αλλάζει το παιχνίδι της Γαλλίας τελείως. Ουσιαστικά έχει 4 forward μέσα, γιατί και ο Σμιτ δεν είναι center for. Και θα δούμε ένα παιχνίδι με ένα point guard και 4 forward. Εδώ πρέπει να πιεστεί πάρα πολύ και ο παίχτης και η μπάλα. Να αυξηθεί δηλαδή η πίεση εκ μέρους της ελληνικής ομάδας. Πραγματικά είναι μια καλή ευκαιρία να μην επιτρέψει η εθνική ομάδα στους Γάλλους να αναπτυχθούν και έτσι πλέον Διαμαντίδη υπάρχοντος και Φώτσι μπορούν να κλαπούν μπάλες. Και υποψιάζομαι τον Διό σαν δεύτερο χειριστή. Με το χάρισμα του διασκελισμού μπορεί να το κάνει, ναι, συμφωνώ. 36 όλα. Νάτος εδώ. Και όχι μόνο δεύτερος χειριστής και playmaker μπορώ να σου πω. Μας δικαίωσε. Πάρκερ. Πηγαίνει βοήθεια πάνω, τον Ντικούδης, προσπαθούν να τον παγιδεύσουν. Νάτος πάλι. 9 δευτερόλεπτα, περνάει μέσα. Η άμυνα του Χατζιβρέτα πάνω του με προσήλωση. Και ο Ντικούδης στο αμυντικό rebound με πείσμα. Παπαλουκάς προσπαθεί να τρέξει. Περνάει. Χατζιβρέτας για 3 βάλτο. Όχι. Το επιθετικό rebound όμως από το Διαμαντίδη. Τα μακριά του χέρια κάνα πάλι το θαύμα του. Παπαλουκάς. Όχι Θοδωρή, όχι. Πήγε να αποστάρει. 36 όλα, αλλά είναι τέταρτο φάουλ. Κακή είδηση από τον Θοδωρή Παπαλουκά, ο οποίος ναι, πήγε να αποστάρει, πήγε να εκμεταλλευτεί τη δυνατότητα που έχει να παίξει εκεί, σε εκείνο το σημείο. 36 όλα μετά από 26 λεπτά αγώνα, με τον Παπαλουκά να αποσύρεται άρον-άρον από τον Δράκο, διότι συμπλήρωσε 4 φάουλ και είναι ο πρώτος παίκτης σε ομάδα υψηλού κινδύνου σε αυτήν την κατηγορία. Η μπάλα στα χέρια του Φλοάμπ και 3. Διό με το Φώτσι. Του κλείνει το δρόμο. Εκπληκτική άμυνα Φώτσι. Έρχεται ο Σμιτ. Δοκάρι και φάουλ. Δεν μέτράει το καλάθι. Χαμηλά το φάουλ. Ο Μούχβιτς έχει την ετοιμιγορία, διότι ήταν πολύ κοντά στη φάση. Δεν μετράει το καλάθι. Φάουλ για τους Γάλλους. 36 όλα, 3:57 πριν από το τέλος. Ο Μπερζό θα επαναφέρει τον Ζελαμπάλ. Εδώ θα ξαναδούμε την προσπάθεια του Σμιτ, την πρώτη άστοχη. Εδώ γίνεται το φάουλ, πολύ σωστό το σφύριγμα, διότι σαφώς προηγήθηκε το φάουλ της επίτευξης του καλαθιού. Βασίλη, τώρα οι Γάλλοι παίζουν σαν να παίζανε στο πρωτάθλημα των κοντών της Αμερικής. Το NBTL. Βγήκε και ο Σμιτ και παίζουν τώρα με Ζελαμπάλ, Πιετρίς, Διό, Μικαέλ Πιετρίς και Πάρκερ. Αν είναι δυνατόν, απίστευτα κοντή. Δηλαδή μια ομάδα 5 κοντών. Αλλά που πηδάνε πολύ ψηλά. Ο Διό έχει παίξει μεσούσες της αναμέτρησης και στις 5 θέσεις. Τώρα παίζει center. Κατά συνθήκη βέβαια. Αλλά αν χρειαστεί κάποιος να αποστάρει και να παίξει με πλάτη, είναι αυτός. Και τώρα τρέχουμε. Πάρκερ. Διό. Το σου 3 πόντων από τον Πιετρίς. Rebound από το Ζήση που επέστρεψε. 36 όλα, 3:40. Να είναι καλά η περιφέρεια των Γάλλων. Έχει 2 στα 14 τρίποντα. Δεν είναι τίποτα.
Θα παίξουν τώρα στις γωνίες, γι' αυτό έβαλε 5 κοντούς για να παίξει γωνίες. Το μάτς βρίσκεται στα κάκια της Εθνικής. Να ο Ζήσης που σπάει πάλι την άμυνα των Γάλλων. 38-36 με τις ατομικές προσπάθειες, με τη δυνατότητα του Ζήση να παίξει ένας εναντίον ενός, να δημιουργήσει και να τελειώσει δικές του φάσεις. Όπως δυστυχώς δεν το έχουμε δει από το Σπανούλι ακόμα. Όσο έπαιξε. Πάρκερ γυρίζει την μπάλα. Μικαέλ Πιετρίς να κάνει βήματα. Θα έπρεπε εκεί να πιεστεί περισσότερο. Πάρκερ. 6 δευτερόλεπτα. Ζήσης πάνω του. Έρχεται η βοήθεια από τον Διαμαντίδη. Και ακριβώς στη λήξη. Καλάδι τριπώντων από τον Μικαέλ Πιετρίς. Φωνάζει ο Γιαννάκης, ζητώντας άβαση κανονών από εκεί να έχει άδικο. Να έχει 39-30 προσπερνούν. Και τώρα το μόνο που θέλει είναι αμυντική προσήλωση περιφερειακά, καθώς οι Γάλλοι δεν έχουν δυνατότητα να παίξουν μέσα στη ρακέτα ή να αποστάρουν. Έχουν 5 κοντούς παίκτες. Άρα και εμείς να προσαρμοστούμε σε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή ασφικτικό τρέξιμο, γιατί προσπαθούν να βγάλουν από την game την έξτρα. Το παίζει τώρα ο Μπεζό είναι λίγο περίεργο. Η εθνική είναι μια πιο συμβατική νόρμα στην πεντάδα της. Μια πιο συμβατική φόρμα. Άρα η μπάλα πρέπει να πάει μέσα στη ρακέτα επιθετικά. Δεν έχει τον κλασικό ψηλό, αλλά τουλάχιστον έχει. Το Ντικούδη, έχει το Φώτσι. Ναι. Για να δούμε. Πλέον μόνο ακούγεται στις εξέδρες Μπεογκάτσκα Αρένα. Χατζιβρέτας. Όχι. 39-38 μπροστά. Δίνει τέλος τρίτης περίοδου. 12-45 πριν από τη λήξη του. Με θέα στο τελικό για πρώτη φορά μετά από 18 χρόνια. Από 14 Ιουνίου του 87. Από τις 25 Ιουνίου του 80 μετά από 16. Βασίλη, βάζουμε τώρα μία στις δύο βολές. Είναι κακό αυτό. Ζήσης. Προσπαθεί να περάσει. Αφήνει την μπάλα στον Τικούδη. Παλεύει εναντίον όλων. Ένα δέντρο από χέρια ξεφύτρωσε δίπλα στον Τικούδη. 6 χέρια. Ουσιαστικά το έκοψε όλο το οπτικό πεδίο. Είχε 3. Εκεί είχε πλεονέκτημα. Κάνει βήματα όμως. Είχε πλεονέκτημα απέναντι στο Ζήση. Κάνει βήματα. Πόσα λάθη έχουν οι Γάλλοι? 16. Λοιπόν, οι Γάλλοι έχουν 14 με αυτό 14. Και 6 εμείς. Ευτυχώς ήταν ο Φλωράν Πιετρίς, ο οποίος είναι μάλλον άστοχος από μέση αλλά και μακρινή απόσταση. Τσακωμένος με το καλά θα έλεγαν κάποιοι. 39-38 μπροστά οι Γάλλοι. Αν μπορούσε η εθνική ομάδα να ανοίξει λίγο το σκορ με κάποια σούτα την περιφέρεια για να βγουν έξω οι Γάλλοι να πιέσουν και να είναι πιο εύκολα τα πράγματα για Τικούδη Φώτσι. Φάουλ. Καλάθι μετράει. Ναι. Υπογραφή Διαμαντίδης. Δύσκολη προσπάθεια. Το θέλαμε αυτό το καλάθι από το Διαμαντίδη. Πρώτο του. Σκοράρει για πρώτη φορά, έτσι. Δεν είχε σκοράρει καθόλου αντί των Ρώσων. 3. Πρώτος πασέρ του πρωταθλήματος. Πρώτη φάση. 7,3 assist. Με σκορ της 10. Και είναι και πρώτος πασέρ ακόμα με 29. Έβαλε και την βολή. 41-39. Χτύπησε στο πιο κρίσιμο σημείο Διαμαντίδης. Πάρκερ 2 για 3 ελεύθερος. Γιατί ελεύθερος? Μας παγίδευσαν οι Γάλλοι, μας έστειλαν μέσα στη ρακέτα. 41-42. Όλη η ιστορία είναι από τις βοήθειες στο μαρκάρισμα του Πάρκερ που πρέπει να γίνουν βοήθειες και θα βγει η πάσα σε κάποιον ελεύθερο Γάλλο. Είναι ένας παίκτης Λερναία έδρα, μπορεί να παίξει και 5 θέσεις, μπορεί να αρχίσει την επίθεση με πλάτη και να γυρίσει μετά στην περιφέρεια όπως τώρα Ζήσης. Δικούδη στο επιθετικό rebound. Έχει πλεονέκτημα και είναι πιο δυνατός. Έρχεται να διασφαλίσει το καλάθι ο Φώτσης και ξανά μπροστά η ελληνική ομάδα σε ένα πολύ μεγάλο μάτς. Σε μια συγκλονιστική αναμέτρηση εδώ στην Μπεογκράτσκα Αρίνα. 43-42. Μπροστά η ελληνική ομάδα. Διό πετάει την μπάλα έξω, το split. Ζελαμπάλ για 3 πόντους. Μεγάλο μάτς. 45-43. Μπροστά η Γαλλία στο 21ο λεπτό του ημιτελικού με το καλάθι 3 πόντων του Μικαέλ Ζελαμπάλ. Έβαλε 2 σερί τρίποντα. Διό και Ζελαμπάλ. Ζήσης. Αλλά η εθνική έχει δύναμη, έχει ψυχή, έχει πάθος. Διαμαντίδης. Χατζιβρέτας για 3. Δεν του κάνει μπάλα το Χαντήρι. Ντικούδης. Το αμυντικό rebound από τον Πιετρίς, από τον Φλωράν. Και μπάλα στα χέρια του Πάρκερ τώρα. Για την τελευταία πιθανότητα επίθεση των Γάλλων στην τρίτη περίοδο με το σκορ υπέρ τους 45-43. Φάουλο Ζήσης. Κοίτα να δεις που βγήκε το τρίκ του Μπεζό. Το δεύτερο. Με τους 5 κοντούς. Χωρίς Βάις, χωρίς Ζιλιάν. Χωρίς Σμιτ. Ο Σμιτ επιστρέφει τώρα στη θέση του Φλωράν Πιετρίς. Μένουν ακόμα 29 δευτερόλεπτα για τη λήξη της περίοδου, της τρίτης περίοδου. Και οι Γάλλοι έχουν βεβαίως φρέσκα 24 στη διάθεσή τους.
Μικαέλ Πιετρίς για τον Πάρκερ. 19 δευτερόλεπτα ακόμα. Χατζιβρέτας απέναντι στον Πάρκερ. Ανοίγει η ελληνική άμυνα. Πηγαίνει ο Ζήσης τώρα, γυρίζει ο Χατζιβρέτας πίσω. Πάρκερ. Να το πάλι. Σου 3 πόντων. Υπάρχει σφύριγμα από τον Μούχβιτς για το φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας. Ένα φάουλ επιθετικό με το οποίο χρεώνεται ο ούτως ή άλλως άτεχνος Ζερόμ Σμιτ. Νάτος. Συνεπώς 2 βολές για την ελληνική ομάδα, γιατί έχουν συμπληρωθεί τα φάουλ. 9 δευτερόλεπτα Γάλλος. Επιστρέφει ο αρχηγός ο Κακιούζης στη θέση του Φώτσι. Ελλάς στις εξέδρες. Ο κόσμος παίζει και αυτός. Διαμαντίδης συνήθως εύστοχος από τη γραμμή. Ο Γκάρφ του Παναθηναϊκού. Τι θέλα και το πάνε. Δεν πουλώνω το στόμα μου. 45-43. Υπέρ των Γάλλων. Αντίστροφη μέτρηση για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Διαμαντίδης στη δεύτερη. 44-45. Μειώνει. Πάρκερ. Ριμπάουντ από τον Τικούδη. Τελείωσε η περίοδος. Το σούτινγκ χρόνου. Αλλά χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα. Τελειώνει λοιπόν και η τρίτη περίοδος που βρίσκει την ελληνική ομάδα. Ένα πόντο πίσω. 45-44 όπως ένα πόντο πίσω. 30-29 ήταν και στη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Αυτά προς το παρόν, θα ξαναγυρίσουμε σε λίγο, διότι βρισκόμαστε μπροστά στο απόλυτο θρίλερ. Καρίνα και πάλι για τον επίλογο, για την τέταρτη και τελευταία περίοδο, χωρίς καθόλου να αποκλείεται και το ενδεχόμενο της παράτασης. Έτσι κι αλλιώς το μάτς παίζεται. Οι δύο ομάδες βρίσκονται σε ένα τεντωμένο σκηνή, παίζεται στις λεπτομέρειες. Πιθανόν θα κερδίσει το τελευταίο σούτ, το τελευταίο λάθος. Ελπίζουμε το πρώτο να είναι δικό μας, το δεύτερο να είναι δικό τους. Λοιπόν, έτερον εκάτερον ισχύει αυτό. Άλλο μάτς εκείνο της πρεμιέρας, Δημήτρη. Άλλο το σημερινό μάτς, η εθνική ομάδα που τότε είχε κάνει περίπατο, που στραγγάλισε την άμυνα τους Γάλλους, που τους ευνηδίασε, δεν τους άφησε να παίξουν καθόλου το παιχνίδι τους. Και δεν είχαν και Πάρκερ εκείνη τη μέρα, ήταν ο Σιπαρών τότε. Αλλά, Σήμερα Βασίλη έχει 15 πόντους, έχει 2 assist και μόλις ένα λάθος. Παναλαμβάνω πάντως ότι σε ό,τι αφορά κάποιες βασικές σταθερές του μάτς, είναι εκεί που το περιμέναμε, τουλάχιστον επιθετικά. Κάπου εκεί θα πάει στατιστικά πια, με μέσο όρο, γύρω στους 60-65. Με υπέρβαση στους 65. Για να δούμε. Κακιούζης για 3. Rebound του Ζελαμπάλ. Μας λείπει το καλό μακρινό σουτ. Έχουμε 1 στα 8. Τρίποντα. Πάρκερ παραλίγο να γλιστρήσει, τελικά κράτησε την μπάλα, την έσωσε. Μικαέλ και ο Τρεις. Υπάρχει φάουλ εκεί. Εις βάρος ελληνικής ομάδας. Φάουλ από τον Δήμο Τικούδη. Χατζιβρέτας, από τον Χατζιβρέτα και τον Τικούδη. Τρίτο και αυτός. 3 και ο Χατζιβρέτας. 4 ο Παπαλουκάς, 2 ο Ζήσης, 3 ο Χατζιβρέτας και 2 Διαμαντίδης. Από τους Γάλλους 3 ο Σμιτ, 3 ο Βάις, 3 ο Ριγκοντό, 3 ο Ζελαμπάλ, 3 ο Ζιλιάν. Κακιούζη στο rebound μετά την αποτυχημένη προσπάθεια του Πάρκερ. Σταθερά στο χαμηλό σχήμα, Χατζιβρέτας, το έχει αυτό το σουτ. Χατζιβρέτας έχει βρεθεί 2-3 φορές ελεύθερος, αλλά δεν σημαδεύει σωστά. 1 στα 9. Χατζιβρέτας έχει 0 στα 6 σουτ. Αυτό, κύριε φυλακή, το στόματί μου, είναι περίπου ποσοστά στο Χόλμη στον αγώνα με την Ιταλία. Τότε είχε 0 στα 5. Τίποτα μαζί. Διό. Την μπάλα στα χέρια ξανά του Γάλλου. Μέσα από 3. Και φάουλ από τον Μιχάλη Κακιούζη. Το πρώτο του αρχηγού. Τα λάθη είναι σαφώς εις βάρος των Γάλλων. Έχουν κάνει 15. Αλλά και η ελληνική ομάδα 6. Αλλά οι Γάλλοι υπερέχουν σαφώς τα rebound. Όχι, δεν υπερέχουν. Έχουμε τα ίδια ακριβώς. Έχουμε τα ίδια ακριβώς. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Οι Γάλλοι μέχρι στιγμής έχουν πολύ ψηλά ποσοστά. Δηλαδή έχουν καλύτερα ποσοστά από την ελληνική ομάδα. Και έχουν βάλει 5 τρίποντα. Εξάλλου δεν υπάρχει καμιά μεγάλη διαφορά. Στον ένα πόντο είναι το μάτς υπέρ των Γάλλων. Σκέψου να τα 5 τρίποντα. Η εθνική ομάδα κατάφερε να καλύψει προηγουμένως με τη βοήθεια του Φώτσι το χάσμα που υπήρχε στα rebound. Τη διαφορά έπασε τόση. Ο Γιαννάκης, ο Κακιούζης, ο Λευτέρης Κακής σκέπτονται, προσπαθούν να βρουν τρόπους να αλλάξει η εικόνα του αγώνα. Διό με τον Κακιούζη. Χάνει την μπάλα, προσπαθεί να την κλέψει ο Ζήσης. Την ανακτά για λογαριασμό των Γάλλων ο Ριγκοντό. Μπάλα είναι
Πάντως όχι φάουλ του Διαμαντίδη. Είναι out για τους Γάλλους. Βρήκε μπάλα. Μετά την προσπάθεια του Μικαέλ Πιετρίς. Την ώρα του Παπαδόπουλου. Ναι, χρειάζεται. Με κίνδυνο. Όχι, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος, διότι αμέσως ο Μπερζό απαντά στη σκακέρα. Δεν είμαι καλός σκακιστής. Πύργος και πύργος. Τι γίνεται εκεί? Υπάρχουν δύο πύργοι. Ο Παπαδόπουλος μπορεί να πάει. Ο Λάζος είναι καταπληκτικός σκακιστής. Rebound από τον Τικούδη. Να τι δεν είχαμε κάνει σήμερα που κάναμε τώρα τα μπλοκ. Δηλαδή με το σώμα να προστατεύσουμε την μπάλα στα rebound και να μην πάνε στο ομαδικό rebound που πηγαίνουν οι Γάλλοι. Διαμαντίδης με το Ζελαμπάλ. Οι Γάλλοι απογορεύσει τις διεισδύσεις. Ήσουν τις εμποδίσεις πολύ. Παπαδόπουλος στο χουκ, όχι φαινόταν. Ζελαμπάλ στο rebound. 65-4 μπροστά οι Γάλλοι. Διό. Πάσα ευνηδιασμού προς τον Βάις και φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Δεν υπήρχε λογική. Δεύτερο φάουλ από τον πρόεδρο της ελληνικής ομάδας, τον Παπαδόπουλο που έχει 13, 10 ο Τικούδης. 8 ο Ζήσης. Τι προς τον να τραβήξουν το σκορ. Δεύτερο φάουλ τον σέντερ της Δυναμό, προηγουμένως του του Παναγικού. Βασίλη, στο δεύτερο ημίχρονο είναι ένα άλλο παιχνίδι. Δεν σκοράρει ο Πάρκερ, αλλά παίζουν πολύ Γάλλοι με το περιφερειακό σουτ. Airball σε βολή. Πόσο καιρό έχεις να το δεις? Από το Βάις. Γελάσουμε και λίγο γιατί τα πράγματα είναι σοβαρά. Είναι σαν να προπώ και να πιάνεις 0. Τώρα την έστειλε με δύναμη. 46-4. 2 για τη γαλλική ομάδα. Μαντίδης με το Ζαλ. Τον πρώτο ημιτελικό του 30ου Ευρωμπάσκετ, θυμίζω στις Γερμανία-Ισπανία. Οι δύο νικητές στον τελικό. Οι δύο ηττημένοι στον μικρό τελικό για το κόκκινο μετάλλιο. Ζήσει φάουλ του Ριγκοτό. Τέταρτο. Καλό αυτό. 7-45 για το τέλος. Ένα ψυχοφθόρο μάτς, αγχωτικό. Με νεύρα, όχι νεύρα που να εκτρέπουν τους παίκτες στη συμπεριφορά τους, αλλά με νεύρα που επηρεάζουν την απόδοσή τους. Και στις δύο ομάδες, και για τις δύο ομάδες, και αυτό Ζήσης. Ποιος θα μας δώσει ένα σίγουρο σουτ? Η ώρα του Χατζιβρέτα. Άντε αγόρι μου! 47-46, επιτέλους! Σπάει το ρόδι. Το περιμένω αυτό το σουτ 3 χρόνια. Του το έχω πει. 2 χρόνια. 3. Ναι, 2 έχουν περάσει. Έχεις δίκιο. Μην αγχώνεσαι το μάτς. 2 χρόνια και κάτι μέρες. 12 Σεπτεμβρίου ήταν. 8 Σεπτεμβρίου ήταν. Και θυμάμαι καλά την ημερομηνία. 47-46. Παπαδόπουλος. Ξανά μπροστά η εθνική, φάουλ εκεί από τον Βάις. Τον ρίχνει στην παγίδα ο Λάζος. Τέταρτο φάουλ από τον Γάλλο σέντερ της Μπιλμπάο. Και ο κόσμος αναθάρισε στην εξέδρα. Μεταξύ μας δεν είχε σταματήσει ποτέ να ενθαρρύνει την ομάδα. Και υπάρχει και πάθος από τους παίκτες. Ο Παπαλουκάς χειροκροτάει συνέχεια. Ο Κακιούζης σηκώνεται, φωνάζουν. Πρέπει να δώσει δύναμη ο πάγκος και η εξέδρα στην ομάδα. Να καταλάβουν ότι είναι τα αφεντικά της αναμέτρησης. Και ένα διεύκολα καλάθι για να πάρουμε ανάσες. Αυτό, όπως συνέβη και με τη Ρωσία τέτοια ώρα. Ζήσεις. Ακόμα 18 δευτερόλεπτα, πάντα με το χαμηλό σχήμα. Με το Ζήση, το Χατζιβρέτα και το Διαμαντίδη. Κάθε ένας για άλλο ρόλο. Διαμαντίδης θα την προλάβει, υπάρχει χρόνος, υπάρχει. 10. Παίζει απομόνωση τώρα με το Ζελαμπάλ. Isolation. Να το, μέσα είναι. Όχι. Το βγάλω ο Βάις, τα κατάφερε. Προσπάθεια του Τικούδη. Ο Βάις βοηθάει την εθνική ομάδα σε αυτή τη φάση. Της δίνει πνοή για να παίξει άλλα 24 δευτερόλεπτα και να κατασκηνώσει τροποντινά στη γαλλική ρακέτα. Νομίζω πρέπει ο Διαμαντίδης να θυμηθεί το πρώτο μάτς, Βασίλη, να πάει στο 1-41 στο isolation, να ανοίξουν οι 4 παίκτες και να πάει στο κεντρικό διάδρομο να περάσει το καλάθι. Όπως το έκανε με πολύ μεγάλη επιτυχία πραγματικά Δημήτρης στο πρώτο μάτς, σκόραρε 13 πόντους, μοίρασε τις ασίστ. Παπαδόπουλος. Χατζιβρέτας. 17 δευτερόλεπτα ακόμα. Η εθνική ομάδα είναι μπροστά να πω το 47-46. Λάζος. Και ξανά για μας η μπάλα. Ναι, υπάρχει τουλάχιστον προσήλωση στο rebound. Ζήσης. 6 και 17 πριν από το τέλος. 47-46. Ζήσης. Δικούδης δεν έχει σούτ εκεί. Περνάει στον Παπαδόπουλο. Θα γυρίσει ο ψηλός. Όχι, ούτε αυτή τη φορά. Και επιθετικό φάουλ από τον Δικούδη. Το οποίο είναι το τρίτο. 5 στα 14 δίποτα από Παπαδόπουλος σήμερα. Πόσα? 5 στα 14. Ρώτο εδώ στο... Έχει πάρει τις πάσες του. Ναι, έχει πάρει τις πάσες, όχι, είναι ταΐζουν με τις πάσες. Το ΣΥΚ της επίδεσης και ο πρόεδρος τον σημαδεύουν συνεχώς, ακουμπάνε την μπάλα. Αλλά ο Παπαδόπουλος δεν έχει αυτά τα ποσοστά ευστοχές και μερικά... Στα χουκ. Μπράβο. Γι' αυτό με το Βάις πρέπει να κάνει μια τρίπλα παραπάνω.
να πάει πιο κοντά στο καλάθι. Βάις στην άμυνα τώρα, το αντίθετο σκηνικό. Βήματα Βάις, μετακίνηση σταθερό. Έκανε βήματα. Με τον Διαμαντίδη το σουτ 3 πόντων, rebound. Το παίρνει ο Λάζος. 47-46. Ένα μεγάλο ντέρμπι. Μια συγκλονιστική αναμέτρηση, στην οποία η Ελλάδα είναι όρθια, ζωντανή, είναι διεκδικητική. Είναι πιασμένη την ευκαιρία όπως θα. Είναι φοβερό αυτό με τον Παπαδόπουλο. Είναι άτυχος, είναι πολύ άτυχος. Είναι στα 10. Ριγκοντού. 37. Βήματα. Σκρου Μπράντεφερ, βίντεο. Το 20. Ποιο λάθος είναι άλλον? Είναι το 17ο. Το 17ο. Έχουμε ελάχιστα λάθη, έχουμε μόλις 6. Δηλαδή με 6 λάθη μόνο είναι κρίμα να χάσουμε το παιχνίδι. Πάμε στα time out. 47-46 προς τα άλλα, time out. Εδώ θα ξαναγυρίσουμε, τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Επιστροφή στην Μπεογκράτσκα Αρίνα. Έχεις μετρήσει το επιμέρους σκορ στην τέταρτη περίοδο σε αυτά τα σχεδόν 5 λεπτά? Ποδοσφαιρικό 3-1. 3-1. Πραγματικά. Δεν είναι τίποτα μπάλα μέσα. Θα δεν θέλει να μπει. Κάποια διόρατη δύναμη σπρώχνει μακριά. Αλλά αυτά ανάγονται σε δυσιδαιμονίες και το μπάσκετ είναι πάρα πολύ τεχνοκρατικό για να ψάχνουμε βασκανίες και ξαματιάσματα. Το θέμα είναι να πάει όλα σωστά. Νομίζω ότι ο Γιαννάκης ορθώς απέδωσε τον Παπαδόπουλο, την εθνική ομάδα. Να πέσει σε μια μαύρη τρύπα, την οποία δεν θα. Να πέσει σε αδιέξοδο. Λογικό. Είτε όπως αλλά με τέτοια ποσοστά είναι εναλλακτικές πηγές και να αξιοποιηθούν. 5 δευτερόλεπτα. Δικούδης. 3. Φάουλ. Όχι, δεν υπάρχει φάουλ. Είναι καθαρή άμυνα των Γάλλων στον αέρα. Και πήρε καλά την baseline, αλλά μετά μπερδεύτηκε. Πάρκερ για τον Ζελαμπάλ. 4 και 40 πριν από το τέλος. Διό. Φώτσις δεν τρώει την προσποίηση, αλλά ο Ζελαμπάλ θα βάλει το καλάθι. 48-47 μπροστά οι Γάλλοι. Εκπληκτική άμυνα σήμερα στον Διό για σεμινάριο. Το μάτς έτσι κι αλλιώς ήταν καταδικασμένο σε αυτό το ρόλο, σε αυτό το χαρακτηριστικό. Θα μείνει πολύ χαμηλά από σκορ, αλλά αυτό δεν μας ενοχλεί καθόλου. Φώτσις. Αλλιώθηκε το σουτ. 48-47 οι Γάλλοι. 36 λεπτά αγώνα στην Μπεογκράτσκα Αρίνα. Με Δέαρ, με Λάφυρο, ένα ειστήριο για τον τελικό. Οι Γάλλοι δεν έχουν παίξει ποτέ στην ιστορία του τελικό. Τελευταίο μετάλλιο σε Ευρωμπάσκετ το 59. Είναι ασημένοι Ολυμπιονίκες στο Σίδνεϊ απέναντι στους Αμερικανούς. Διό θα περάσει. Τι ήθελες και το πες? 47-50. Ξεφεύγουν με 3. Κάνουν ένα μικρό σερί 4-0 που για τα δεδομένα του μάτς είναι μεγάλο. Time out. 3 και 48 πριν από το τέλος. Ο Γιαννάκης καλεί τους παίκτες δίπλα του. Κάτι πρέπει να αλλάξει. Θα ξαναγυρίσουμε σε λίγο. Θα το έχουμε βρει μέχρι τότε. Η ώρα της επίκρουσης στην Μπεογκράτσκα Αρίνα και 48 πριν από το τέλος. Καλή 50. Η εθνική ομάδα Κακιούζη, Ζήσης, Χατζιβρέτα, Διαμαντίδη και Τικούδη. Παπαδόπουλος είναι έξω. Αν ενδιαφέρει προσωπική μου άποψη, ορθώς είναι έξω. Ζήσης. Περνάει στον Τικούδη. Βάλει. Ναι. 49-50. Η τρίτη φορά στο μάτς που το κάνουμε αυτό. Να πάρουμε τον κεντρικό διάδρομο και να φτάσουμε στο καλάθι. Οι Γάλλοι με Πάρκερ. Πάρκερ εναντίον Χατζιβρέτα. Τώρα στον Μικαέλ Πιετρίς. Ξανά στον Διό που ανεβαίνει ψηλά. Κυνηγά μπαλ. Πηγαίνει τώρα πάνω του. 7 δευτερόλεπτα ακόμα για τους τρικολόρ. Περιμένει Τικούδης για τη βοήθεια. Μπάλα έξω. Πάρκερ για 3. Η μπάλα είναι out. Όχι, δεν πάτησε έξω. Δεν πάτησε ο Ζελά. Αναμένω. Η επιλογή πήγε ο Ζήσης πάνω του. Τι να κάνει ο Ζήσης, να παιδί να σουτάρει κάρι στο 2. 49-53. Εδώ δεν δούλεψαν τα ελαστικά της ομάδας. Άλλοι ξαναφεύγουν με 4 πόντους, 2 και 52 πριν το τέλος. Φάουλ. Η Ελλάδα έχει 4 φάουλ, οι Γάλλοι 3 με αυτό. Το οποίο σημαίνει ότι η μπάλα είναι απ' έξω. 2 και 52 πριν από το τέλος. Τόσο χρειάζεται για να μάθουμε αν η δική μας εθνική ομάδα ή αν είναι οι Γάλλοι θα συμβεί για πρώτη φορά τους. Το 49 πήραν να σημαίνει ότι δεν υπήρχε τελικό τουρνουά. Χατζιβάς. Όχι. Όχι. Δικούδης παλεύει, κερδίζει το φάουλ από τον Βάις. Παρασύρει τον ψηλό Δικούδης. Πέμπτο φάουλ του Βάις. 2 βολές για τον Δικούδη. Εδώ το σούτ του Χατζιβρέτα. Η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Ο Δικούδης θα δώσει μια μεγάλη μάχη στην οποία θα αναδειχθεί σε 2 φάσεις νικητής. 2 στα 12 τρίποντα σήμερα εμείς, 6 στα 21 Γάλλοι.
είναι σχεδόν ισορροπημένα. Οι Γάλλοι έχουν παραπάνω. Και σκέψου, Βασίλη, ότι έχουμε μόλις ένα τέτοιο παιχνίδι σκληρό, δύσκολο, γρήγορο, έχουμε μόλις 6 λάθη. Και 17 οι Γάλλοι, αλλά φαίνεται ότι. Τα λάθη δεν παίζουν τον πρωτεύοντα ρόλο απόψε. Τικούδης. 2 λεπτά και 41 δευτερόλεπτα. Βάζουμε 2 βολές, έχουμε 9 στις 18. Ελλάδα 49-53. Σε ένα πολύ κρίσιμο, σε ένα καθοριστικό σημείο της αναμέτρησης. Γιατί οι Γάλλοι σε ένα μάτς που είναι πολύ κλειστό, πολύ χαμηλό από πλευρά σκορ και ρυθμού. Ο Τικούδης κάνει και τις δύο. Έχουν πάρει προβάδισμα 4 πόντων και έχουν το πλεονέκτημα της κατοχής σε αυτή τη φάση. Σε αυτή την επίθεση. Πάρκερ προσπάθησε να ξεγλιστρήσει από τον Χατζιβρέτα. Δύο με τον Τικούδη. Περνάει μέσα στον Πιετρίς. Οπα. 49-55. Ταχύτατη η πάσα, η κίνηση όλη του Ντιό. Ντιό που κάνει όλες τις δουλειές, που μπορεί να μην έχει σκοράρει πάρα πολύ, αλλά είναι παρόν σε όλα τα κομμάτια του παιχνιδιού. Χατζιβρέτας. 8. Όχι. Δικούδη στο rebound. Γκολ φάουλ ο Δήμος. 52-55. 51-55. 2 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, ενώ ο Γιαννάκης θα επαναφέρει τον Παπαλουκά, θα χαμηλώσει ακόμη περισσότερο, πολύ περισσότερο το σχήμα. Φεύγει δηλαδή ένα ελαφρύ μεν, αλλά 3-4. Μπαίνει ένας παίκτης που ουσιαστικά οργανικά είναι playmaker, αλλά λειτουργικά θα κάνει κάποιες άλλες δουλειές. Με τον Ζήστο, τον Χατζιβέτα και τον Διαμαντή. Για πρώτη φορά στο τουρνουά με 4 περιφερειακούς. Νομίζω ότι το έχουμε ξαναδεί άλλη μια φορά. Με 4 όχι, με 4 και πιο χαμηλό center. Χάσαμε τη βολή για μια ακόμη φορά. Έχουμε 9 στις 20. 0-3 ο Ντικούδης σε αυτό το κρίσιμο σημείο. 45% βολές. 51-55, 2 πριν. Πάρκερ γλιστράει. Κάνει βήματα. Πού είναι η μπάλα όμως? Στον Διαμαντίδη. Νάτι. Και τώρα στον Παπαλουκά. Δεν υπάρχει περίπτωση ευνηδιασμού, δεν ακολούθησαν οι υπόλοιποι παίκτες. Οι Γάλλοι επιστρέφουν πολύ γρήγορα. Τι να ρισκάρει ο Παπαλουκάς τώρα εκεί? 100 δευτερόλεπτα ακόμα. Χατζιβρέτας. Ζήσης. Περνάει. Χατζιβρέτας. Όχι. Με 2 στα 14 τρίποντα. Με 2 στα 14 και Χατζιβρέτας έχει 1 στα 10. Είναι φιαλτικές σκηνές Στοκχόλμης αυτές, του προημιτελικού τότε με την Ιταλία. Και τώρα θα έχουμε και τα mismatch. Νύχτα για ένα μεγάλο σούτ, μας έδωσε ένα προηγούμενος κατήτας. Τότε ούτε ο Χατζιβρέτας ούτε ο αρχηγός της εθνικής ομάδας ο Αλβέρτης μας το είχαν δώσει. Τελειώσαν το μάτι δυο τους με 0 στα 13. Θα ξαναγυρίσει ο Φώτσης. 1 και 19 ακόμα. 51-55. Η εθνική είναι στα σκοινιά πια. Πάρκερ για 3. 51-58. 1 και 12 πριν από το τέλος. Time out που καλεί ο Γιαννάκης. Πηγαίνουμε γρήγορα για διαφημίσεις και όταν θα γυρίσουμε θα βρούμε τη διαφορά στους 7 πόντους και την εθνική να κάνει την τελευταία της προσπάθεια για να μείνει ζωντανή. Ξανά λοιπόν στην Μπεογκράτσκα Αρίνα. 72 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Οι Γάλλοι είναι μπροστά με 7 πόντους. Είναι η μεγαλύτερη διαφορά που μία από τις δύο ομάδες, η μία ή η άλλη δηλαδή, έχει πάρει στη διάρκεια αυτού του συγκλονιστικού ημιτελικού. Δεν έχει κρυθεί τίποτε ακόμα. Τα 72 δευτερόλεπτα που μένουν είναι πολύς χρόνος στο μπάσκετ και αυτό έχει αποδειχθεί ιστορικά. Αλλά σε κάθε περίπτωση η εθνική ομάδα τώρα πια κυνηγάει έναν άθλο. Για να δούμε. Η ελπίδα βεβαίως πεθαίνει τελευταία. Παπαλουκάς, είναι κόλπο αυτό για να μην περάσει ο χρόνος. Παπαλουκάς θα γυρίσει, ναι. 53-58. Από τον Παπαλουκά πέρασε ελάχιστος χρόνος. Να το λάθος. Και φάουλ από το Διαμαντίδη πάνω στον Φλωγάν Πιετρίς. Χάσαμε την ευκαιρία από το λάθος. Κάναμε λάθος το λάθος. Τώρα πια θα παιχτεί σκακέρα με τις βολές. Είναι παιχνίδι τακτικής και από τη μια ομάδα και από την άλλη. Ο Διαμαντίδης χρεώνεται με το τρίτο του φάουλ. Ο Γιαννάκης φωνάζει τους παίκτες το σπανούλι. Πηγαίνουν και οι υπόλοιποι για να τους διώσει μαζί με τον Λευτέρη Κακιούση. Πληροφοριακά έχουμε 45% βολές, 78% οι Γάλλοι. Αυτό δεν είχε προβλεφθεί, αλλά οι Γάλλοι ήταν στο 55% μέχρι τώρα. Η εθνική ομάδα στο 57%, αλλά σήμερα είναι δράμα. 3. 1 και 3. 1 λεπτό και 3 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ο Πιετρίς στη γραμμή του φάουλ. Και οι δύο ομάδες έχουν από 5 φάουλ. Ό,τι σφυρίζεται οδηγεί στη γραμμή. Πιετρίς θα βάλει την πρώτη βολή. 53-59.
Είχε 67% στο τουρνουά στις βολές. Νάτος εδώ. Δεν στέλνουμε τουλάχιστον τον Διό στη γραμμή του φάουλ που προχθές και 0-11. Βάζει και τις δύο, Φλωράμ και 3. Η Εθνική με τον Παπαλουκά, ξαναπερνάει ο Παπαλουκάς. Βάλτο, το βάλε. 55-60. Παπαλουκάς ξανά δώσε πνοή στην εθνική ομάδα. Της έδωσε το φιλί της ζωής. Διότι μένει χρόνος, μένει 57 δευτερόλεπτα και με τα φάουλ, όλα αυτά τα κόλπα που θα γίνουν και από τη μια και από την άλλη πλευρά, υπάρχει ελπίς, υπάρχει. Πρόσεχε όμως κάτι, ευτυχώς που μπήκε, διότι στις τελευταίες δύο επιθέσεις κινείται μόνο ο Παπαλουκάς. Πρέπει να γίνουν πιο κινητικοί και οι άλλοι. 57 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Πιετρής, ο Μικαέλ Πιετρής χρεώθηκε με το δεύτερο του φάουλ απόψε και ο Παπαλουκάς είναι στη γραμμή αποφασισμένος να μειώσει τους 4. Όχι, δεν το κάνει. Αλλά δεν θα πάρει η ελληνική ομάδα το επιθετικό rebound. Πιέζουν σε όλο το γήπεδο. Πάρκερ, Διό, Καρφώνη. Αυτά είναι τα άσχημα του ζόμπρες, οι αρνητικές συνέπειες. Ξανά Παπαλουκάς. Ζήσης για 3. Όχι, υπάρχουν όμως 3 βολές. Υπάρχουν 3 βολές διότι το φάουλ έγινε πάνω στο σουτ 3 πόντων του Ζήση. Εθνική ομάδα που προσπαθεί με κάθε τρόπο τώρα να μαζέψει ό,τι μπορεί. Διαφορά είναι στους 7. Σε λαμπάλ στον πάγκο. Από το καλάθι του Διό, προηγουμένως το κάρφωμα. Ζήσης για πρώτη φορά στη γραμμή σήμερα. Για πολύ. Ζήση γενικώς, αν δεν κάνω λάθος, είναι εύστοχος από τη γραμμή του φάουλ. Τώρα βεβαίως τα ποσοστά πολλές φορές τέτοιες περιπτώσεις πηγαίνουν περίπατο γιατί άλλες παράμετροι. 67% περίπου 7 στις 10 βάζει σε αυτό το τουρνουά. 55-62 Ζήση στη γραμμή. «56-62» διαφορά στους 6. Θα εκτελέσει 3 βολές ο Ζήσης από το φάουλ του Πιετρής. Φτάνει τους 9 πόντους. Μένουν ακόμα 40 δευτερόλεπτα. Οι Γάλλοι είναι στους 62 πόντους. Η Εθνική στους 57. Φασούλη το φασούλη. Ό,τι μπορεί να βάλει ο Ζήσης και ό,τι μπορεί να κλέψει η Εθνική συνέχεια. Ενώ να βάλει και την τρίτη. Η αυτοσυγκέντρωση πιάνει τόπο. 58-62. Ξανά στα ίδια όπως προηγουμένως με τον Παπαλουκά στο 55-60. Η εθνική ομάδα ξαναπιέζει σε όλο το γήπεδο. Πάρκερ είναι πάνω του Σπανούλης, Ριγκοντό. Υπάρχει σφύριγμα όμως. Πολύ νωρίς στην αρχή της φάσης. 38 δευτερόλεπτα. Ο Πάρκερ πάει βολές. Ο Πάρκερ με το σκορ στο 58-62. Το προβάδισμα δηλαδή για τους Γάλλους. Ο Πάρκερ έχει σήμερα, Βασίλη, από την γραμμή των ελεύθερων βολών, έχει 2 στις 3,67, αλλά στο τουρνουά σουτάρει περίπου 1 στις 2. Έχει 9 στις 17. Είχε 9 στις 17. Για να δούμε. Έξω. Παραμένει το 62-58. Ακόμα 38 δευτερόλεπτα σε ένα δραματικό μάτς που δεν είναι μεγάλο από πλευράς θεάματος και ποιότητας. Άλλωστε δεν είναι αυτά τα ζητούμενα, αλλά είναι πολύ μεγάλο από πλευράς αγωνίας και σημασίας. 0 στις 2 ο Πάρκερ. Στα 38 Παπαλουκάς. Είμαστε ακόμα ζωντανοί. Παίρνει την μπάλα ξανά. Διπλή τρίμπλα. Διπλή τρίμπλα. Με αυτήν χρεώνεται ο Παπαλουκάς. Δείχνει ο Μούκφιτς τον διαμαρτυρόμενο Γιαννάκη. Ξέχανε ο Παπαλουκάς. Δεν βρήκε ελεύθερο συμπαίκτη και πέταξε την μπάλα για να την ξαναπάρει. Και υπάρχει time out. Ξαναγυρίζουμε στην Αθήνα και ερχόμαστε γρήγορα για να δούμε πού θα οδηγήσει αυτό το μάτς. Στην Μπεογκράτ Καρίνα μένουν ακόμα 4 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το time out και 30,8. 31 δηλαδή που λέει ο λόγος. Για να τελειώσει το μάτς 62-58 προς τα 10. Ήταν η παράβαση. Ήτανε παράβαση. Τι είπαν οι διαιτητές μας, ο Βορειάδης και ο Ζαμπράνος? Ότι ήτανε. Μα ήταν φανερό. Πάρκερ, τι θα γίνει τώρα? Προσπάθησε να κλέψει ο Βότς, είναι έξω η μπάλα! Χάσανε! Ναι, είναι έξω η μπάλα! 30 δευτερόλεπτα, είπα! Δεν έχουμε δει τίποτα ακόμα, δεν έχει τελειώσει το μάτς. Είμαστε και πάλι όρθιοι. Time out. Επιστρέφει ο Λάζαρος Παπαδόπουλος. Time out, γρήγορα στην Αθήνα. Όχι, μένουμε εδώ. Λοιπόν, οι Γάλλοι δεν ανταποκρίθηκαν εδώ στην πίεση που ασκεί η ελληνική ομάδα. Άλλωστε, Δημήτρη, δεν υπάρχει καμιά άλλη επιλογή. Σε τέτοιες περιπτώσεις μια ομάδα παίζει καμικάζι. Πίεση. Τίποτα άλλο. Και στην επίθεση ένα γρήγορο καλάθι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Το συνεχόμενο zone press εδώ έριξε στην παγίδα τον Φλωράμ και 3. Το οποίο σημαίνει, κυρίες και κύριοι,
ότι μένουν ακριβώς 30 δευτερόλεπτα, διότι δεν κύλησε ο χρόνος από τα 30,8 μετά την παράβαση του Παπαλουκά. Δηλαδή δεν θέλουμε απλώς ένα καλάθι, θέλουμε και πίεση μετά για να ξανακλέψουμε. Να δούμε τώρα αν ο Γιαννάκης θα πάει σε ένα drive που είναι πιο σίγουρο καλάθι, θα δοκιμάσει κάτι μακρινό. Θεωρώ και φρενό θα πάει νομίζω σε κάτι ότι σίγουρο. Επιστρέφει ο Παπαδόπουλος, άρα η μπάλα θα πάει μέσα στη ρακέτα. Και ίσως αυτή τη στιγμή με τον Παπαδόπουλο να έχει πιο ξελαμπικαρισμένο μυαλό. Να έχει ξεκουραστεί γιατί. Και χωρίς το Βάις, έτσι. Ναι, πέραν των όσων λέμε ότι πιθανότατα έτσι όπως πήγαινε το μάτς θα το είχαμε χάσει και δεν θα το διεκδικούσαμε πια λόγω της αστοχίας του. Ας μην λησμονούμε, και αυτό δεν είναι ένα άλοθη που του παρέχουμε εμείς τώρα εδώ. Αλλά είναι μια πραγματικότητα ότι σε αυτό το τουρνουά ο Παπαδόπουλος ήταν από την αρχή αναγνωρίσιμος στόχος όλων των ομάδων. Όλες μηδεμιάς εξαιρουμένης οι άμυνες τον πίεσαν πάρα πολύ και με κορμιά και με βοήθειες. Κάποια στιγμή οι Σλοβαίνοι τον έπαιζαν με 3 παίκτες. Και έχει φάει αυτό που λέει ο Δημήτρης πάρα πολύ ξύλο. Έχει δώσει κιόλας. Αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, για να δούμε. Είμαστε ακόμα ζωντανοί. 30 δευτερόλεπτα, 62-58 μπροστά η Γαλλία. Παπαδόπουλος γύρισε, πάρτον. Αυτό είναι. 60-62. Έγινε αυτό που υποψιαζόμασταν. Η μπάλα πέρασε στο Λάζο. 60-62. Αλλά μέσα στον Μπάρκερ. Και φάουλ στον Μπάρκερ μένουν 26,2. Σε αυτή τη ρώσικη σκακέρα, την ρώσικη ρουλέτα πια. Δηλαδή έχουμε ολόκληρη επίθεση και κάτι παραπάνω. Το φάουλ του Διαμαντίδη εδώ, 4ο. Λοιπόν, ο Πάρκερ πάει στις βολές έχοντας 2 στις 5 σήμερα. Δηλαδή κάτω και από το μέσον όρο του στο τουρνουά. Έχει 1 στις 2 περίπου στο τουρνουά. 26 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, ο Πάρκερ απέναντι στο καλάθι για 2 ελεύθερες βολές. Η εθνική ομάδα έχει μειώσει σε 62-60. Είναι τυχερός εδώ. Έχανε 53-58, έχανε 53-60. 1 λεπτό πριν από το τέλος και μέσα σε 35 δευτερόλεπτα έχει ψαλιδίσει τη διαφορά στους 2. Την ψαλίδησε και τώρα στους 3. Πάρκερ. Το rebound θέλει προσοχή. Βάζει και τις 2. 60-64. 22 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Παπαλουκάς θα γυρίσει. Είναι καλάθι. Ναι. 18 δευτερόλεπτα. Παπαλουκάς, ο ήρωας τελευταίας στιγμής. 62-64. Τώρα θέλει πάλι φάουλ. Τι έγινε. Φάουλ πάνω στο Ριγκοντό. Ποιος? Αν είναι ο Παπαλουκάς είναι 5ο. Λοιπόν, δυστυχώς είναι στο Ριγκοντό, αλλά ακόμη υπάρχει χρόνος και ελπίδα. Είναι 14,3 δευτερόλεπτα. Ο Ριγκοντό έχει 2 στις 2 σήμερα. Φεύγει ο Παπαδόπουλος. Του κάνει ο Φώτσης. Παιχνίδια τακτικής τώρα και από τις δύο πλευρές. Επιστρέφει ο Φώτσης. Έχει κάνει καταπληκτικές κινήσεις κακέρας στο τερένο για να έχει τα τελευταία 2 λεπτά. Το μόνο που απομένει ήταν να μπει και να σουτάρει αυτό στην μπάλα. Από τα 6-25, αλλά αυτό δεν γίνεται. Ριγκοντό έξω! 62-64 παραμένει και έχουμε 14,3 δευτερόλεπτα. Να μην μπει ο πόντος στην εθνική ομάδα, να πάει τουλάχιστον για την παράταση. Το μη χείρον βέλτιστον, το minimum. Γιατί αλλιώς οι Γάλλοι θα κάνουν φάουλ. Βάζει τη βολή ο Ριγκοντό. 1 στις 2, οπότε τώρα άνετα θα κάνουν φάουλ αυτοί. Το κάνανε μέσα. Χαίρομαι πολύ. Αλλά το κάνουν πολύ γρήγορα. Γιατί το κάνουν τόσο γρήγορα το φάουλ? Λάθος τους. Έτσι πιστεύω. Αυτό που λέμε προπονητές. Καλά, όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος τώρα. Να δούμε. Από τις βολές θα έλεγα εδώ προκειμένου. Παπαλουκάς στη γραμμή, 13 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Μέσα η μπάλα. 63-65 με τον Παπαλουκά να γυρίζει το μάτς. Τι χιτσκοκικό φινάλε ήταν αυτό. Ξαναμπήκε μέσα και κυνηγάει τα απίθανα ο Παπαλουκάς. Και η ελληνική ομάδα. Και η ελληνική ομάδα μαζί του με αυτόν σημεοφόρο. 2 στις 2 Θοδωρής. 13 και 7 για το φινάλε. 64-65. Φάουλ. Όχι εσκεμμένο όμως Θοδωρή. Δεν ήταν εσκεμμένο. Όχι, λέω. Αντιαθλητικό εννοούμε. Θα περάσαν 2 περίπου δεύτερα. Ούτε 2. Σκάρτα 2. Στα 13 σούταρε ο Παπαλουκάς. 1,9. Και στα 11,6 σημαδεύει ο Παπαλουκάς στο Ριγκοντό. Αποβάλλεται ο Παπαλουκάς. Ό,τι και να γίνει, αυτά τα παιδιά δώσαν και την ψυχή του σήμερα. 64-65. 2 βολές για το Ριγκοντό. Παπαλουκάς φεύγει με 10 πόντους και με μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Έξω! Χαμένη πρώτη βολή από τον Αντουάν Ριγκοντό. Υπάρχει άγχος, υπάρχει πίεση τώρα και από την άλλη πλευρά. Δεν είναι μικρό πράγμα να παίξεις 12 δευτερόλεπτα το τελικό. Ριγκοντό βάζει τη δεύτερη. 64-66. Ζήσης. 7-6. Ποιος? Βάλ το αγόρι μου! Το βάλε!
δευτερόλεπτα. Το βάλε. 3-2 κανένα. Γιοβάισα. Ναι, όπως τότε. Τέλος, Ναι, τέλος. Νέος Διαμαντίδης. Δεν γίνονται αυτά. Δεν το πιστεύω. Κυρίες και κύριοι, Είμαστε στο τελικό. υποκληθείτε. Η εθνική ομάδα είναι στο τελικό. Απίστευτο φιλ. Η εθνική ομάδα έμεινε ζωντανή και τελειώνει ένα μάτι που φαινόταν χαμένο. Αυτό είναι ένα έπος. Όχι, δεν Είναι έχει ξαναγίνει ένας κάτι τέτοιο. ηρωισμός που μόνο η Δεν έχει εθνική ξαναγίνει. ομάδα της Ελλάδος, αυτή η εθνική ομάδα η καλουχημένη από το Γιαννάκη, ομάδα που πήρε την κληρονομιά του μεγάλου Γκάλι, του μεγάλου Φασούλα, του μεγάλου Χριστοδούλου, του μεγάλου Καμπούρη, του Φιλίππου που είναι στον πάγκο και του προπονητή της βεβαίως, που είναι η προσωποποίηση του πάθους. Μόνο αυτή η ομάδα, οι Γάλλοι τα έχουν χαμένα. Μόνο αυτή η ομάδα μπορούσε να τα καταφέρει, να βρίσκεται. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, πίσω. Στα Εσείς τελευταία που μας ακούτε 63 στην Ελλάδα. δευτερόλεπτα. Στα τελευταία 63 δευτερόλεπτα τον Αφρογάτ και πίσω. 3. Έβαλε 2 βολές, ήταν το σκορ 60-53 κι όμως με την υπερπροσπάθεια του Παπαλουκά και με αυτό το σουτ που σκοτώνει τους Γάλλους, είναι το απόλυτο σουτ του Ευρωμπάσκετ από τον Δημήτρη Διαμαντίδη που βάζει τέλος στην κακοδαιμονία από τα 6 και 25. Βασίλη, μιας μεγαλύτερης ανατροπές λεπτού στην ιστορία του ευρωπαϊκού Όχι. μπάσκετ, και παγκόσμιου. Όχι από τις μεγαλύτερες, νομίζω ότι είναι η μεγαλύτερη ανατροπή στην ιστορία. Η μεγαλύτερη ανατροπή στην ιστορία του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Κοιτάξτε εδώ τα παλικάρια της εθνικής ομάδας 67-66, ας το δούμε να αποτυπωθεί στον πίνακα, να το πιστέψουμε. Η εθνική ομάδα κάνει πραγματικότητα τον τρίτο τελικό της ιστορίας της στις 14 Ιουνίου του 87 όταν νίκησε σε εκείνο το θρίλερ με τις βολές του Αργύρη Καμπούρη την Σοβιετική Ένωση, την πανίσχυρη Σοβιετική Ένωση με 103-101. 2 χρόνια αργότερα, 25 Ιουνίου στο Ζάγκρεμπ, όταν ιτήθηκε από τους Ιουγκοσλάβους αλλά είχε κάνει το καθήκον της απέναντι στους Σοβιετικούς με 98-77, ήταν και ο τρίτος τελικός στην ιστορία μας, είναι αυτός. Επιτέλους μετά από 12 χρόνια η εθνική ομάδα ξανανικά σπάει την κατάρα, τον διακόπτει το σερί, αυτή ξορκίζει τα φαντάσματα. Η εθνική ομάδα είχε 10 ήττες σε αγώνες κατάταξης, ημιτελικούς και τελικούς που έγιναν Σαββατοκύριακο και σήμερα είναι εδώ με το χέρι αλφάδι του Δημήτρη Διαμαντίδη, ένα πανηγύρι που έχει στηθεί στην Μπεογκράτσκα Αρίνα. Φίλαθλοι όρμησαν στον αγωνιστικό χώρο να αποθεώσουν τους παίκτες και βεβαίως τι άλλο από Ζορμπάς, από Σιρτάκη. Όπως χορέψαμε Σιρτάκη στα τελευταία 63 δευτερόλεπτα τους Γάλλους σε άμυνα και επίθεση. Μια απίστευτη, μια μαγική, μια ανατροπή που θα διδάσκεται στην ιστορία του παγκόσμιου μπάσκετ. Και γινόμαστε και εμείς αποδέκτες συγχαρητήριων από ξένους δημοσιογράφους που έρχονται εδώ. Νομίζω ότι στην πραγματικότητα αυτό αποτελεί. Κοιτάξτε, Βασίλη, εδώ. Τα τελευταία 11 δευτερόλεπτα, Βασίλη. Θα πάρει ο Ζήσης την μπάλα. Θα προσπαθήσει να τον μαρκάρει ο Ντιό. Ο Ζήσης ψάχνει. Το μυαλό του δουλεύει με 1000 στροφές τώρα. Δεν έχει εδώ διαφυγή. Split out. Η μπάλα στο Διαμαντίδη. Και εδώ το μαγικό χέρι του Δημήτρη Διαμαντίδη. Γι' αυτό που λένε οι Αμερικανοί. At the buzzer. Ακριβώς την ώρα που η κόρνα πεθαίνει, που ο χρόνος πεθαίνει, με τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Το σουτ του Ευρωμπάσκετ. Το σουτ της καριέρας του. Το μεγαλύτερο σουτ στη ζωή του Δημήτρη Διαμαντίδη, ο οποίος σκοτώνει τους Γάλλους. Την τελευταία στιγμή η εθνική ομάδα παραμένει αίτητη επί 22 συναπτά έτη από την γαλλική ομάδα και κάνει πραγματικότητα. Καλύψαμε διαφορά 8 πόντων σε 63 δευτερόλεπτα. Δεν έχει ξαναγίνει. 8 πόντοι σε 63 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εμείς ο Βασίλης Κουτής και ο Δημήτρης Χατζηγέργιου σας αφήνουμε.